Καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε λοιπόν στην πέμπτη εκδήλωση των διαλόγων μας, των διαλόγων του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος. Βρισκόμαστε στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, το οποίο ευχαριστούμε πολύ για τη φιλοξενία. Επιτρέψτε μου να επαναλάβω το τετριμένο ίσως, ότι το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος είμαστε δύο ξεχωριστοί, διαφορετικοί, διακριτοί οργανισμοί. Και αυτό το λέω γιατί το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος είναι ένας κοινοφελής οργανισμός, ο οποίος ευτυχώς εξακολουθεί να υπάρχει και μετά την παράδοση του Κέντρου Πολιτισμού στο ελληνικό δημόσιο. Το Κέντρο Πολιτισμού είναι μέχρι σήμερα η μεγαλύτερη μεμονωμένη δωρεά του Ιδρύματός μας, αλλά είναι μια πολύ ευτυχής για όλους εμάς στο Ίδρυμα και ελπίζω και για την ευρύτερη κοινωνία συγκυρία, το γεγονός ότι νωρίτερα σήμερα ανακοινώσαμε τις λεπτομέρειες και προχωρήσαμε στην επισημοποίηση, αν θέλετε, του πρώτου βήματος για την δεύτερη μεγαλύτερη δωρεά μας, μετά το Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Μία δωρεά που αφορά την ενίσχυση της υγείας στην Ελλάδα. Νωρίτερα σήμερα, το πρωί, ο πρόεδρος του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, ο κύριος Ανδρέας Δρακόπουλος, ο οποίος βρίσκεται και σήμερα με αφορμή την τελετή αυτή που προηγήθηκε της απόψινής εκδήλωσης στην Ελλάδα, συναντήθηκε με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, τον κύριο Προκόπη Παυλόπουλο, τον οποίο ενημέρωσε εκτενώς για τις δράσεις του Ιδρύματος, αλλά και για τη νέα αυτή μεγάλη δωρεά του Ιδρύματός μας για την ενίσχυση του τομέα της υγείας στη χώρα μας. Στη συνέχεια, στο Μέγαρο Μαξίμου, ο κύριος Δρακόπουλος, εκπροσωπώντας το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, και ο Πρωθυπουργός, ο κύριος Αλέξης Τσίπρας, υπέγραψαν ένα μνημόνιο συνεργασίας για την έναρξη υλοποίησης αυτής της νέας μεγάλης δωρεάς μας. Πρόκειται για μια δωρεά η οποία σε ποσοτικούς όρους αναμένεται να υπερβεί τα 200 εκατομμύρια ευρώ. Περιλαμβάνει μια σειρά, για όσους ήρθατε από νωρίς και βλέπατε τα βίντεο που παίζαμε, μια σειρά από έργα υποδομών, αλλά και εκπαιδευτικές δράσεις, προμήθεια εξοπλισμού, ενίσχυση των αεροδιακομιδών του ΕΚΑΒ. Έτρεξα λίγο, τα έργα υποδομών είναι σημαντικά, να τα πω σε τίτλους. Νέο κτίριο για το νοσοκομείο Κομοτηνής, εξυπαρχής δημιουργία νοσοκομείου Πέδων στη Θεσσαλονίκη και δημιουργία κάποιων νέων κτηριακών εγκαταστάσεων στο νοσοκομείο Ευαγγελισμό στην Αθήνα, που μεταξύ άλλων θα στεγάσουν και την έδρα της Πανεπιστημιακής Νοσηλευτικής. Είμαστε όλοι μας πολύ υπερήφανοι για αυτή την δράση που αναλαμβάνει το Ίδρυμά μας. Είμαστε πολύ χαρούμενοι για αυτή την πολύ σημαντική μέρα για όλους μας. Και είμαι πολύ χαρούμενη που είναι σήμερα εδώ μαζί μας και ο κύριος Δρακόπουλος, τον οποίο θα ήθελα να προσκαλέσω να έρθει εδώ για να ανοίξει και επίσημα την σημερινή μας εκδήλωση. Ευχαριστούμε όλους που ήρθατε σήμερα στην εκδήλωση του Ιδρύματός μας. Μας τιμάτε όλοι με την παρουσία σας. Ευχαριστούμε τον Γιώργο Κουμεντάκη και τους συναδέλφους του στην Εθνική Λυρική Σκηνή, καθώς βέβαια και τον κύριο Νίκο Μανολόπουλο και τους συναδέλφους του στο Κέντρο Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος για τη φιλοξενία τους. Έχουμε πάντα ένα ειδικό αίσθημα όταν βρισκόμαστε σε αυτούς εδώ τους χώρους και ανάμεσα σε τόσα γνωστά πρόσωπα, μεταξύ άλλων κυριαρχεί το αίσθημα της περηφάνειας. Ευχαριστούμε τους συναδέλφους μας στο Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και ειδικότερα τη Λένια Βλαβιανού, την Ελένια Σαλούτσι, την Ασημίνα Κουτρουμπούση, τον Θανάση Πολίτη και φυσικά την Άννα Μπουσδούκου, όλους μαζί για το τι έχουν καταφέρει σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα με την ιδέα αυτή των διαλόγων. Ευχαριστούμε. Διάλογος. Στις εποχές που ζούμε, απαραίτητος για να μπορέσουμε να αντιμετωπίσουμε τις χιλιάδες προκλήσεις που αντιμετωπίζουμε είτε σαν άτομα, είτε σαν μέλη μιας ανθρώπινης κοινωνίας. Μόνο με συνεχή διάλογο, ο οποίος βασίζεται στον αλληλοσεβασμό και την αλληλοκατανόηση, μπορούμε να προχωρήσουμε μπροστά, είτε αντιμετωπίζοντας αντίξωες συνθήκες, είτε απλά παρακολουθώντας τις εξελίξεις γύρω μας.
Αλλιώς είναι θέμα χρόνου μέχρι η τεχνητή νοημοσύνη να μας καταπιεί όλους ανεξαιρέτως. Μόνο με το διάλογο θα μπορέσουμε σαν ανθρώπινο είδος να εξελίξουμε την συναισθηματική μας νοημοσύνη, το EQ, βασικό ανθρώπινο προτέρημα. Και ο μονόλογος ακόμη, παρόλο το έμφυτο στερεότυπο να μην θεωρείται και ό,τι προτιμότερο, καμιά φορά είναι ένας απλός διάλογος με τον εαυτό μας, απαραίτητος και αυτός για να γίνουμε καλύτεροι στο διάλογο με τους ανθρώπους μας. Καιρός να δώσω το μικρόφωνο στην Άννα και στους καλεσμένους μας. Ειδικά ευχαριστούμε την Νουτζίν Μουστάφα, η οποία ταξίδευσε από τη Γερμανία για να είναι απόψε μαζί μας, καθώς και το Ίδρυμα της Μπαρσελώνα, χάρη στο οποίο και χάρη στη διευθύντριά του Μαρία Βάλες, που βρίσκεται σήμερα και μαζί μας, που μάθαμε για την Νουτζίν και για το έργο της. Ευχαριστούμε όλους. Ευχαριστούμε θερμά τον κύριο Δρακόπουλο. Είναι πολύ μεγάλη χαρά και τιμή βεβαίως το ότι βρίσκεται σήμερα εδώ μαζί μας. Και με τη σειρά μου σας καλωσορίζω και εγώ για 5η συνεχή χρονιά στη μηνιαία εκδήλωση και πολύ ωραία αυτή η συνάντηση με έναν πολύ ωραίο στόχο να αναπτύξουμε συζήτηση, κάτι το οποίο πολλές φορές έχουμε πει και μεταξύ μας, όσες φορές έχουμε βρεθεί, όσες φορές μας έχετε παρακολουθήσει μέσω του live streaming, ότι δυστυχώς λείπει ο διάλογος, λείπει η συζήτηση. Κάθε μήνα λοιπόν μαζί με εσάς, και εγώ γνωρίζω πολύ ενδιαφέροντες ανθρώπους με τους οποίους συζητάμε πολύ, συζητάμε αρκετά, μέχρι να φτάσουμε εδώ που είμαστε σήμερα, για να συζητήσουμε για τα στερεότυπα. Πολύ γρήγορα να υπενθυμίσω τα χρηστικά, γιατί πάντα υπάρχουν και αυτά τα tips που κάνουν τη ζωή μας πιο εύκολη. Πρώτον, να καλωσορίσω και όσους μας παρακολουθείτε διαδικτυακά μέσω του site του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος, snf.org. Να πω ότι περιμένουμε τα μηνύματά σας, περιμένουμε τη δική σας συμμετοχή εδώ από όλους όσοι βρίσκεστε μαζί μας. Ανά πάσα ώρα και στιγμή πάνω στη συζήτηση που θα ξεκινήσουμε να τοποθετηθείτε. Εάν επιθυμεί κάποιος, μπορεί να στείλει και ηλεκτρονικά το μήνυμά του στο snf.org/questions και στο snf.org/live streaming. Εκεί θα μας δείτε μέσω διαδικτύου. Και να μην μακρηγορώ, η Νουτζίν Μουσταφά είναι μαζί μας και την καλωσορίζω. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είναι σήμερα μαζί μας, η νεαρή κοπέλα, η οποία θα μας πει περισσότερα ίδια για αυτό το ταξίδι της. Ένα ταξίδι που πάρα πολλοί άνθρωποι, ειδικά στη δική μας χώρα, κάνουν, αφήνοντας την πατρίδα τους. Η Νουτζίν άφησε τη Συρία, έφτασε στη Λέσβο, πλέον ζει στη Γερμανία. Το Τζέισον Αντιγόνι Ντέιν, που είναι μαζί μας, ακτιβιστής για τα ανθρώπινα δικαιώματα, μάλιστα προσέφυγες και θα μας τα πει στη συνέχεια στη δικαιοσύνη, με στόχο τη νομική αναγνώριση και καταχώρηση ως non-binary άτομο. Εδώ έχουμε πάρα πολλές απορίες και μια κοινωνία που θα δούμε κατά πόσο έτοιμη και εκπαιδευμένη είναι, αλλά εν τέλει και όλες οι εμπλεκόμενες πλευρές, πόσο προετοιμασμένοι είμαστε και με διάθεση πάνω απ' όλα να συνεργαστούμε για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε. Ο Κωνσταντίνος Ρήγος είναι μαζί μας. Καλώς όρισες, Κωνσταντίνε, ο Διευθυντής του Μπαλέτου της Εθνικής Λυρικής Σκηνής, διότι βεβαίως και υπάρχουν και στην τέχνη στερεότυπα, εκεί όπου παρακολουθούμε να διαδίδονται ιδέες, να γίνονται διάφορα δρόμενα τα οποία πρέπει να αποτελέσουν πηγή έμπνευσης και όμως βλέπουμε πώς μπαίνουν τα στεγανά. Η Ιωάννα Μαρία Γκέρτσου κάθεται δίπλα μου και η Μέη. Ιωάννα, καλώς όρισες. Η Ιωάννα Μαρία Γκέρτσου είναι πρόεδρος της Ελληνικής Σχολής Σκύλων Οδηγών Τυφλών Λάρα και ψυχολόγος στο Γενικό Νοσοκομείο Παιδών Αγία Σοφία. Είναι πολύ σημαντικό, πέραν όλων των άλλων, που μαζί με την Ιωάννα Μαρία θα συζητήσουμε, το πώς ξαφνικά η Ελλάδα ανακάλυψε τι σημαίνει σκύλος οδηγός και άρα τι σημαίνει και το απαραίτητο πλαίσιο για να μπορεί να βρει τη θέση του ο σκύλος οδηγός. Θέλω όμως, πριν ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας, μαζί με όλους τους προσκεκλημένους και αφού θέσουμε όλα τα ζητήματα, βέβαια η συζήτηση γύρω από τα στερεότυπα είναι ανεξάντλητη, ακριβώς γιατί είναι διαχρονική, ακριβώς γιατί τη βλέπουμε μέσα στην ιστορία και καθώς οι κοινωνίες αλλάζουν, να είναι εκεί και να αλλάζει η μορφή με τη σειρά της. Να παρακολουθήσουμε ένα βίντεο πρώτα απ' όλα. Μας το έχει παραχωρήσει το Μπάρτσα Foundation και ευχαριστούμε πάρα πολύ, προκειμένου να γνωρίσουμε κάπως,
Όχι καλύτερα, γιατί καλύτερα, Νουτζίν, εσύ θα μας βοηθήσεις. Θα πάρουμε όμως μια πάρα πολύ ωραία εικόνα για εσένα, για την Νουτζίν Μουσταφά, τη μεγάλη της αγάπη που είναι η Μπαρτσελώνα και στη συνέχεια θα μας μιλήσει. Της έχω πει να μην πούμε όμως πολλές πληροφορίες για το ποδόσφαιρο, γιατί δεν είμαι και πολύ σχετική, οπότε συμφωνήσαμε να μην με φέρει σε δύσκολη θέση. Πρέπει να σας πω ότι το Barça Foundation μέσω του εκπαιδευτικού του προγράμματος, το FootballNet Methodology, υλοποιεί σειρά δράσεων που απευθύνονται σε παιδιά πρόσφυγες στην Ελλάδα, την Ιταλία αλλά και το Λίβανο. Εδώ λοιπόν είναι πολύ μεγάλη η προσφορά του Ιδρύματος Σταύρος Νιάρχος μέσω δωρεάς, που θα δούμε και στη συνέχεια τι ακριβώς αφορά. Θέλω να σας πω όμως, καθώς διάβαζα και εγώ κάποια στοιχεία, ότι βασικότερος στόχος και όραμα του Ιδρύματος της Μπαρτσελώνα είναι η προώθηση αξιών. Και η προώθηση αξιών όπως το humility, όπως το effort, όπως το ambition, όπως το respect και το teamwork. Και όλα αυτά μαζί, εάν βάλουμε στη σειρά τα αρχικά τους, δεν έχουμε κάτι άλλο παρά τη λέξη heart. Και μάλλον είναι και η καρδιά όλων και των στόχων και όλων μας μεμονωμένα και όλων μαζί στο πόσα μπορούμε να καταφέρουμε. Το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, λοιπόν, υποστηρίζει με δωρεά του προς το Barça Foundation την υλοποίηση του προγράμματος σε πρόσφυγες, καλύπτοντας όλα τα έξοδα υλοποίησης του προγράμματος. Μέσω του Barça Foundation, λοιπόν, και εμείς γνωρίσαμε την Νουτζίν Μουσταφά και ευχαριστώ και πάλι που είσαι σήμερα εδώ μαζί μας, Νουτζίν. Μπορούμε να παρακολουθήσουμε το βίντεο που μας έχει δανείσει το Ίδρυμα της Μπαρτσελώνα και αφού βεβαίως καλωσορίσω και τη Διευθύντρια που βρίσκεται σήμερα εδώ μαζί μας και έχει έρθει και εκείνη στην Ελλάδα για την απόψινή μας συνάντηση, Μαρία Βάλες. Να δούμε το βίντεο, παρακαλώ. Νομίζω, Νουτζίν, ότι και εμείς έτσι λίγο απολαύσαμε από την πολύ μεγάλη απόλαυση και χαρά που είδαμε εσένα να έχεις σε αυτό το ταξίδι, όλα όσα πέρασες εκεί και όλες τις όμορφες εμπειρίες που έζησες σε αυτή την έκπληξη που σου έκανε το Barça Foundation. Είναι άχαρο, αλλά επειδή ταυτόχρονα υπάρχουν και οι δύο πλευρές στη ζωή, θα σου ζητήσω να μας δώσεις κάποια σημεία τα οποία εσύ θέλεις από το άλλο ταξίδι, το μεγάλο ταξίδι που έκανες, ερχόμενοι αρχικά εδώ, στην Ελλάδα, από τη Συρία και σε τι ηλικία. So, when I did the journey, I was 16. As you said, I arrived in Lesbos. Thank God, this time I'm not wet. I'm not tired. I was not about to die. Nothing happened to the plane. It's glad to be here again and to make new memories. So during the journey, I've crossed 8 countries to get to Germany. It was tough. Nothing is easy, actually. We faced rough terrain, boring regulations, a lot of trouble, I think. But there were times when I actually needed some help, needed a lifeline, and needed to think like Peter Pan. So Barca came to help, actually, because just a few months before the journey, Barca had won the triple in Europe. So I had to turn to Peter Pan and think, okay, that's fine. We won every title this year, so it doesn't matter. Everything is going to be fine again. Yeah, so it wasn't easy, and as I said, I'm happy to be here again and to make new memories. I've been to the Acropolis. It's beautiful. I didn't think the ancient Greek thought of a wheelchair user visiting. It wasn't the easiest place for a wheelchair, but we made it. We made it, and let me tell you, you have one of the most beautiful capitals ever. Though I would have also wanted to visit Mount Olympus. I really want to meet Zeus. Yeah, and Hera and Poseidon, though he's in the sea, of course. Yeah, and of course the city of Olympia. I want to actually run the marathon next year, maybe.
Yeah. So, yeah, I've had a great time. Θέλω να σε ρωτήσω, καθώς σε ακούμε, πού και πότε έμαθες να μιλάς τόσο καλά αγγλικά? Well, because of my disability, I was not able to attend school, so I only had TV. It was actually my window to the world, in terms of entertainment and education equally. So I learned English watching a soap opera with Arabic subtitles in the beginning, and then 1 month or so later, I was like, no, I understand. I even don't need the subtitles. So I would like to think of it as, my disability. I would like to think of it as the thing that shaped the person who I am today, and I think I have nothing to be ashamed of. Yeah, so that's my identity, and I'm really proud of it. Θέλω να ζεσταθείτε λίγο και να μπείτε στη συζήτηση και να ακούσουμε από τον καθένα σας ξεχωριστά, ακούγοντας όλα όσα μέχρι στιγμής μας έχει πει η Νουτζίν και μένοντας, αν θέλετε, στο στερεότυπο του πώς μια κοινωνία αντιμετωπίζει τον άνθρωπο ο οποίος έρχεται από μια άλλη πατρίδα και υπό αυτές τις συνθήκες που παρακολουθούμε τα τελευταία χρόνια πιο έντονα, αλλά δεν είναι μόνο τα τελευταία χρόνια. Πώς παρατηρείτε να υπάρχει ακόμα το στερεότυπο για τον πρόσφυγα, για τον μετανάστη? Κοίτα, νομίζω ότι είμαστε ξένοι όλοι, ακόμα και στην οικογένειά μας. Είμαστε ξένοι όλοι, ακόμα και στην οικογένειά μας καμιά φορά, ακόμα και στον περιγυρό μας, τον πολύ κοντινό. Όχι, εντάξει, όσο ένας πρόσφυγας, αλλά το ότι δεν υπάρχει αποδοχή μπορείς να το βρεις οπουδήποτε. Οπότε, ναι, δεν ξέρω. Και ανά πάσα στιγμή μπορεί και εμείς να βρεθούμε σε μια τέτοια θέση και έχουν βρεθεί οι προγονείς μας πολλές φορές. Οπότε, νομίζω ότι είναι κάτι που μπορεί να συμβεί, που μπορεί να επηρεάσει τη ζωή μας δραματικά και πρέπει να σκεφτόμαστε διαθεματικά όλα τα ανθρώπινα δικαιώματα και να συμπονάμε και να μπαίνουμε στη θέση άλλων ανθρώπων, γιατί αλλιώς δεν ξέρω. Άρα ανοίγει η ομπρέλα του ξένου. Αυτό αντιλαμβάνομαι ακούγοντας. Γιατί αυτό είναι... Αυτό νομίζω είναι δεδομένο σε κάθε κοινωνία, όπως και σε κάθε άνθρωπο. Κάθε άνθρωπος είναι και φιλόξενος και σκληρός, εχθρικός, ας πούμε. Εξαρτάται ανάλογα το πώς αισθάνεται την κάθε φορά την θέση του απέναντι στον άλλον. Και απέναντι στον εαυτό του. Οπότε έτσι και όλα ξεκινάνε από τον εαυτό σου για να καταλήξεις στον απέναντί σου. Οπότε το δύσκολο έτσι κι αλλιώς είναι αν μπορείς να διαχειριστείς αυτόν που είναι απέναντί σου, ταυτόχρονα και ως κοινωνία να αντιμετωπίσεις αυτόν που είναι απέναντί σου, αυτόν που έρχεται, αυτόν που θέλεις ή αυτόν που φοβάσαι. Επειδή το θίξαμε και συνομιλώντας κατηδίαν με την Ιωάννα Μαρία, νομίζω έχει αξία να δούμε εδώ πέρα, Ιωάννα, και το εξής, ακούγοντας και τους προηγούμενους συνομιλητές, ότι η έννοια του ξένου υπάρχει για τον καθένα μας, σε διαφορετικό ενδεχομένως πεδίο. Τις δύο όψεις τις έχουμε όλοι μέσα μας, και εκείνου που θα ανοίξει την πόρτα και την ίδια ώρα όμως θα την κλείσει κάπου αλλού, και πώς αυτό το βλέπουμε να εναλλάσσεται στην καθημερινότητά μας. Ναι, νομίζω ότι γενικά υπάρχει μια δυσκολία αποδοχής του διαφορετικού στην Ελλάδα. Είτε μιλάμε για ανθρώπους με αναπηρία, είτε μιλάμε για μετανάστες πρόσφυγες, είτε για τους ΛΟΑΤΚΙ. Και απλά ο κάθε άνθρωπος βιώνει το διαφορετικό σε άλλο επίπεδο. Δηλαδή υπάρχει ο άμεσος ρατσισμός, όπου θα μπούμε στο ίντερνετ και θα αρχίσουμε να γράφουμε κατά των μεταναστών, παραδείγματος χάρη. Και υπάρχει και ο έμμεσος ρατσισμός, δηλαδή μπορεί να κλείσουμε μια ράμπα στο πεζοδρόμιο, και υπάρχει και ο ρατσισμός με το γάντι. Δηλαδή, ο νόμος μας επιτρέπει, παραδείγματος χάρη, μάλλον ο νόμος μας επιβάλλει να προσλάβουμε έναν άνθρωπο με αναπηρία σε μια δουλειά, αλλά ίσως να μην του δώσουμε ποτέ δουλειά.
ή να αποδεχόμαστε τον άνθρωπο με αναπηρία που είναι απέναντί μας ή τον ΛΟΑΤΚΙ ή έναν άνθρωπο που απλά δεν είναι εντυμένος όπως εμείς θα θέλαμε και από μέσα μας να μην μπορούμε να το δεχτούμε αυτό το διαφορετικό. Το πρόβλημα είναι ότι, και εδώ θέλω να τονίσω, ότι η Ελλάδα με το ρου της ιστορίας που έχει πάρει τα τελευταία χρόνια, που οδήγησε σε αυτή την κρίση στην οποία ζούμε, το διαφορετικό δεν το αποδέχτηκε ποτέ. 100% δεν το έχει αποδεχτεί ποτέ. Προσπαθούμε να κάνουμε βήματα προς τα εκεί, αλλά είναι πάρα πολύ δύσκολο. Και γι' αυτό, δυστυχώς, την πληρώνουν οι πιο ευάλωτοι που ζουν ή έρχονται στη χώρα αυτή, όπως είναι οι πρόσφυγες. Με την έννοια ότι ο καταπιεσμένος Έλληνας, ο Έλληνας που έχασε τα λεφτά του, ο Έλληνας που δεν βρίσκει δουλειά, θα ξεσπάσει πάντα στον πιο αδύναμο. Στο εξωτερικό, δηλαδή, μιας και το έθιξες μέσα στα ελληνικά δεδομένα, στο εξωτερικό, η μεγάλη εικόνα, έστω, για να μην μπούμε σε επιμέρους λεπτομέρειες, ποια είναι, ως προς τη συνολική αντιμετώπιση? Στο εξωτερικό υπάρχει μεγαλύτερη αποδοχή. Δηλαδή, τουλάχιστον αυτό που λέτε, η μεγάλη εικόνα αποδέχεται τους ανθρώπους έτσι όπως είναι. Εγώ δεν νομίζω ότι ισχύει. Θα διακόψω, αλλά καταρχήν τι εννοούμε εξωτερικό, γιατί είναι η Ανατολική Δύση. Υπάρχουν πολύ σκληρότερες κοινωνίες από την ελληνική κοινωνία και πιστεύω ότι έτσι και αλλιώς σε όλες τις κοινωνίες αυτή τη στιγμή η κρίση που περνάει παγκόσμιο πλανήτης έχει οδηγήσει σε συμπεριφορές οι οποίες κοντράρουν, ας πούμε, οποιοδήποτε τύπο ανθρώπου ο οποίος μοιάζει διαφορετικός. Αν θεωρήσουμε ότι αυτό είναι, αλλά δεν ξέρω αν αυτό είναι το θέμα της συζήτησης μας ακριβώς, αλλά νομίζω ότι αν το θεωρήσουμε αυτό σε μια γενική γραμμή, σίγουρα η Ελλάδα ανήκει στη Δύση και στα πλαίσια της Δύσης αντιμετωπίζει τη διαφορετικότητα με όσο αντέχει εντός εισαγωγικών, αλλά όχι με μεγάλη, τεράστια διαφορά, θεωρώ, από άλλες χώρες. Ίσως κάποιες είναι πολλά βήματα μπροστά, αλλά όχι, η απόσταση μας δεν είναι τόσο μεγάλη. Θεωρώ, εγώ τώρα μπορώ να μιλάω προσωπικά, αλλά θεωρώ ότι η κοινωνία μας προσπαθεί, με δύσκολο τρόπο προσπαθεί να αντιμετωπίσει. Αλλά σίγουρα η κρίση που περνάει η Ελλάδα, αλλά και μεγάλο μέρος του δυτικού πολιτισμού, μας κάνει και πιο εσωστρεφείς και λίγο πιο καχύποπτους και αναπτύσσονται και καλλιεργούνται περισσότερο αυτά τα ένστικτα. Νουτζίν, έρχομαι να προσθέσω ότι είναι γενικότερα ίδιο του δυτικού πολιτισμού αυτή η ορθολογική θεώρηση και τα δίπολα. Απαντά σε όλες τις πτυχές. Λευκός, μαύρος, χριστιανός, μουσουλμάνος, άνδρας, γυναίκα. Στην Ανατολή. Δεν είναι πιο ρευστά τα πράγματα. Είναι παραδοσιακά, δηλαδή, όμως, πολιτισμικά. Είναι και καλύτερα όμως. Δεν θα έλεγα για τα δικαιώματα, αλλά γενικότερα δεν υπάρχει η διπολική θεώρηση και αντιμετώπιση του κόσμου. Γιατί νομίζω, έχω την αίσθηση ότι βλέπουμε άλλου τύπου μορφές στην Ανατολή. Δεν είναι ότι είναι ακριβώς. Νομίζω ότι παντού καλύτερα. υπάρχει αυτό. Το δίπολο νομίζω υπάρχει, είναι παγκόσμιο φαινόμενο. Ας πούμε και στην Ανατολική θεώρηση. Ακόμη και το Yin και το Yang είναι δύο πράγματα ανάποδα. Δηλαδή, δεν μπορώ να το δεχτώ αυτό. Ότι είναι ένα θέμα της Δύσης. Νομίζω ότι είναι ένα θέμα του ανθρώπου. Ότι προσπαθεί να δώσει να πάρει μια απόσταση ανάμεσα σε δύο πράγματα. Κυρίως ο ορθολογισμός, ότι όλα μπαίνουν σε κουτάκια. Κρατάω το στοιχείο της κουλτούρας κάπως λίγο από αυτό το οποίο λέτε για να το επαναφέρω μετά. Θέλω, Νουτζίν, τη δική σου θέση, τη δική σου άποψη και με βάση τη δική σου εμπειρία, αλλά και με βάση τους συνταξιδιώτες που είχες σε αυτό το ταξίδι, ανθρώπους που γνώρισες, αντίστοιχες περιπτώσεις, αλλά την ίδια ώρα και τόσο διαφορετικές, πώς βίωσαν αντίστοιχα την όλη υποδοχή ή όχι, φτάνοντας ο καθένας στους εκάστοτε σταθμούς. So, first, I would like to add something to what all of you said. I think an important point that needs to be addressed is the guest's part in the whole process of acceptance and non-acceptance. Because I believe that it's natural for you to fear, for humans to fear the unknown, the unexplored, something that we have no idea about. So I think it's a duty to be a good representative of your group of people, whether it be the LGBT community or
the disabled people or refugees. So in my case, I think I fully expected the kind of fear and rejection and reluctance to receiving refugees because, well, we are different. We dress differently. We have different religion. We speak differently. We eat differently. So, why would I expect everyone to accept me so quickly when they know nothing about who I am as a person? But I hate to be given that label. I just think of myself as a guest in Europe, and I believe that when you are a guest, you have to behave well to your host and be a good example. So I actually don't blame anyone for being afraid or reluctant or not liking me in person, but I just keep doing my work and kind of improving the image of refugees and displaced people. So just keep doing your work. So don't blame anyone for your problem, you know. And as for the examples you're looking for, I think when it comes to the acceptance of the other, it's different in different countries, and it depends on the mentality and how much you are exposed to the other in a way. If you're in a protected environment where you are forced to consider something or the other normal and other things wrong or unnatural, then I believe it's inevitable that you are gonna be racist or be unaccepting. But if you live with all colors of the rainbow, then it's going to be easier for you to accept everyone. Είναι πολύ ενδιαφέρον να δούμε στην πορεία και πώς ο ίδιος ο άνθρωπος που νιώθει στιγματισμένος ή νιώθει ότι αντιμετωπίζεται στερεοτυπικά δεν θα πέσει ο ίδιος σε αυτή την παγίδα. Δηλαδή να αντιμετωπίσει ακόμα και ο ίδιος, να αποδεχθεί ουσιαστικά αυτό το στερεότυπο το οποίο υπάρχει και να μην καταφέρει να γυρίσει και να κοιτάξει τη δουλειά του ώστε να συνεχίσει και ενδεχομένως να χαράξει έναν δρόμο που θα μπορέσουν να ακολουθήσουν και άλλοι άλλα να εγκλωβιστούν σε αυτό το οποίο ήδη υπάρχει, τον εγκλωβίζει ούτως ή άλλως και ενδεχομένως τον παγιδεύει. Νωρίτερα σας... Νομίζω ότι αυτό που λέει πάντως είναι ότι κανένας άνθρωπος δεν αποτελεί στερεότυπο ουσιαστικά. Αυτό όμως έχει σημασία να δούμε μετά πώς γίνεται, γιατί ναι, όλοι σας που είστε σήμερα εδώ μαζί μας εκπροσωπείτε κάτι, συμβολίζετε κάτι, οπότε έχει σημασία και για τον υπόλοιπο κόσμο να το μοιραστείτε. Αλλά είναι σημαντικό αυτό ότι λέει ότι ουσιαστικά κανένας άνθρωπος δεν είναι στερεότυπο. Κάθε ένας είναι και ξεχωριστός τύπος και αυτή το ξεχωριστό και η διαφορετικότητά του είναι αυτό που τον οθεί στο να προχωρήσει χαράζοντας το δικό του δρόμο. Εξαιρετικό. Θα επιμείνω και πάλι πώς γίνεται αυτό όμως. Να προσπαθήσουμε να το απαντήσουμε. Και εγώ θα ήθελα να πω ότι με λυπεί να ακούω... Με συγχωρείς που σε διακόπτω, γιατί σε σένα θα ερχόμουν ώστε να τοποθετηθείς συνολικά. Επειδή νωρίτερα και στην παρουσίαση όλων σας αναφέρθηκα στον καθένα προσωπικά με το αντίστοιχο, όπως το γνωρίζουμε όλοι μας, άρθρο είτε στο θηλυκό είτε στο αρσενικό. Έχεις επιλέξει το ουδέτερο άρθρο. Το Jason Antigone είναι το όνομά σου, η δράση σου την αναφέραμε νωρίτερα. Αφού συμπληρώσεις αυτό που θέλεις αναφορικά με όσα είπε η Νουτζίν, θέλω σιγά-σιγά να περάσουμε και στο επόμενο κομμάτι που έχει να κάνει με το τι αποτελεί το φύλο. Αν υπάρχει φύλο, αν το φύλο αναγνωρίζεται και πώς κοινωνικά, ξεκαθαρίζοντάς μας όμως και ξεκαθαρίζοντας σε μια κοινωνία που ξέρει και μαθαίνει από τη στιγμή που γεννιέται ότι το θηλυκό είναι «η» και το αρσενικό είναι «ο», πώς προκύπτει και τι σημαίνει ουσιαστικά το. Απλά ήθελα να σχολιάσω ότι εμένα με λυπεί να ακούω ένα άτομο να λέει «νιώθω καλεσμένη». Δεν νομίζω ότι οι Έλληνες και οι Ελληνίδες που μετανάστευαν ή που ήταν πρόσφυγες κάποτε ένιωθαν καλεσμένοι ή έπρεπε να νιώθουν καλεσμένοι κάπου. Και η Ευρώπη πρέπει να κάνει τη δουλειά της. Νομίζω ότι κάθε άτομο πρέπει να μπορεί να πάει οπουδήποτε στον κόσμο και να μην νιώθει καλεσμένο, αλλά να έχει κεντρικό ρόλο. Λοιπόν, και σε αυτό δεν φταίει η Νουτζίν, φταίμε όλα μας. Λοιπόν, ως προς το φύλο και τη σεξουαλικότητα, αυτά τα δύο είναι φάσματα στην πραγματικότητα.
Είναι επιτελέσεις. Η έμφυλη ειδικά διάκριση είναι αυτό που μας διακρίνουν πριν καν γεννηθούμε. Δηλαδή, η πρώτη ερώτηση είναι αγόρι, είναι κορίτσι. Το δωμάτιο θα βαφτεί ρόζι ή γαλάζιο. Και θα έχουμε διαφορετικές προσδοκίες και στερεότυπα από τα δύο θεωρούμενα αυτά φύλα. Όμως, ακόμα και βιολογικά και γενικότερα οι κοινωνικές σπουδές και οι σπουδές φύλων έχουν αποδείξει ότι δεν υπάρχουν ούτε καν δύο βιολογικά φύλα. Πρώτα απ' όλα, γιατί υπάρχουν τα. Μιλάω λίγο γρήγορα, δεν ξέρω και τη μετάφραση. Τα intersex άτομα, όπου μπορεί είτε εξωτερικά είτε εσωτερικά, ορμονολογικά να έχουν χαρακτηριστικά από το αντίθετο, ας πούμε, φύλο από αυτό που τους αποδόθηκε κατά τη γέννηση. Πρώτα απ' όλα είναι τα intersex άτομα, αλλά ούτως ή άλλως, ως περιπτώσεις, μάλλον κάθε άτομο είναι και ένα φύλο. Τέλος πάντων, μια διαφορετική περίπτωση. Είναι πολύ απλουστευτική η θεώρηση ότι υπάρχουν μόνο δύο φύλα. Οπότε το φύλο είναι μόνο κοινωνικό, είναι μόνο μια κοινωνική κατασκευή, δεν είναι καθόλου βιολογικό. Αυτό το λένε σπουδές φύλων. Και είναι μια προσωπική αντίληψη για το πώς αντιλαμβάνεσαι τον εαυτό σου. Εγώ προσωπικά, στα στερεότυπα ακόμα και επιφανειακά, προσπαθούσα να μην είμαι ποτέ, αλλά ως προς το άφυλο ενημερώθηκα και όλα αυτά που μόλις εξηγώ. Επίσης, να πω ότι αν αποδέχεσαι το φύλο που σου αποδόθηκε κατά τη γέννηση, αν το αποδέχεσαι, είσαι cisgender άτομο. Αν δεν το αποδέχεσαι, είσαι transgender άτομο. Είτε είσαι binary, είτε non-binary. Binary σημαίνει ότι είσαι μέσα στο έμφυλο δίπολο, άνδρας ή γυναίκα. Non-binary σημαίνει ότι κινείσαι είτε ενδιάμεσα είτε εκτός αυτού. Εγώ είμαι εκτός, ας πούμε. Όπως επίσης συνηθίζω να λέω, νομίζω ότι όλα μας είμαστε άφυλα, απλά τα περισσότερα ακόμα επιμένουν αυτοπροσδιορίζονται με φύλα. Να σε ρωτήσω κάτι πάνω σε αυτό για να κάνουμε συζήτηση. Συγγνώμη, διάλογο. Ναι. Είναι αντιληπτό ότι λες όλα μας, άρα μας βάζεις όλους στο ουδέτερο. Όχι, ως συμπεριληπτική κατάληξη. Ξέρεις τι να πω, όλοι μας, δεν είναι. Το είναι ρωτώ ανδρική αυτό κατάληξη. γιατί δέχεσαι αντίστοιχα όσους αποδέχονται Σίγουρα. το φύλο τους. Σίγουρα. Και Ναι, το εννοείται. προσδιορίζουν, δηλαδή το αποδέχονται και το προσδιορίζουν. Αυτό δεν εννοώ. υπάρχει βιολογικά κάποιο φύλο. Είναι ακόμα ένα κατάλοιπο αυτό το πράγμα που θα έπρεπε να σταματήσει. Η Και απόδοση γιατί θα φύλου πρέπει να είναι ή άσπρο ή μαύρο? δεν είναι θέμα σπρωμαύρου, είναι θέμα σεβασμού ανθρώπινων δικαιωμάτων. Η απόδοση φύλου στα νεογνά, όπως και θρησκείας, θα πρέπει να σταματήσει και είναι παραβίαση ανθρώπινων δικαιωμάτων. Δηλαδή, αν εγώ έχω την ψευδαίσθηση, ας το θέσω έτσι, ότι γνωρίζω το σεξουαλικό μου προσανατολισμό. Καμία σχέση η ταυτότητα φύλου με το σεξουαλικό προσανατολισμό. Ότι γνωρίζω την ταυτότητα φύλου, οποιοδήποτε από τα δύο θέλεις, είναι ένα κατασκεύασμα. Δεν είναι αυτό το οποίο γνωρίζω. Είναι μια προσωπική αντίληψη για το φύλο, ως προς το φύλο. Και το σεξουαλικό Δική μου ή προσανατολισμό των επίσης. άλλων? Όχι, μόνο προσωπική πρέπει να είναι. Δεν μπορεί οι άλλοι να σε ετεροπροσδιορίζουν. Αυτό λέω τώρα, στη δεδομένη στιγμή. Ναι. Αυτό που εγώ νομίζω για το μας φύλο μάθανε μου, ότι είμαστε. είναι αυτό που με μάθανε ή είναι αυτό που είμαι? Κυρίως μάλλον αυτό που σε μάθανε. Γιατί όμως πρέπει να αποδεχτώ τη δική σου θεωρία? Δεν είναι να σου δική μου, είναι των σπουδών φύλου. Τρόπος του λέγει. Διδάσκεται σε όλα τα πανεπιστήμια του κόσμου. Ή εσύ να σου επιβληθεί η δική μου θεωρία και να μην κοιτάξουμε Δεν να επιβάλλεται συνυπάρξουμε. δεν επιβάλλεται καμία θεωρία. Ακόμα υπάρχει το δικαίωμα του αυτοπροσδιορισμού. Βέβαια και στο υπερψηφιστέν νομοσχέδιο πρόσφατα στην Ελλάδα δεν συμπεριλαμβανόταν η trans μη διοική κατάσταση, το trans non-binary. Γι' αυτό και εγώ έκανα την πρώτη προσφύγη στη δικαιοσύνη για την πλήρη διαγραφή φύλου, η οποία δεν ικανοποιήθηκε ως διαγραφή. Αναγνωρίστηκα υποτίθεται ως trans μη διοικό άτομο και προσθέθηκε και το αντιγόνι στο ήδη υπάρχον η Άσον, όνομά μου, στα χαρτιά, αλλά η πλήρης διαγραφή δεν έγινε, γι' αυτό και κάνουμε έφεση. Προχωράμε. Είναι πολύ οξύμορο, αντιφατικό. Απ' τη μία αναγνωρίζεις αυτή την ταυτότητα φύλου, απ' την άλλη δεν κάνεις την πλήρη διαγραφή. Η κοινωνική αποδοχή ποια είναι? Πριν έρθω και στους υπόλοιπους για να τοποθετηθούμε όλοι μαζί. Η κοινωνική αποδοχή, τον το λέω να το πω πάρα πολύ απλά, η καθημερινότητά σου. Είναι Έξω. Ναι. Στις όποιες συναναστροφές έχεις. Πέρα από το αν μιλήσουμε για μένα ή όχι, είναι τόσο ριζωμένα τα πατριαρχικά και ετεροσεξιστικά πρότυπα, τόσο πολύ αυτά τα στερεότυπα ως προς το φύλο, τη σεξουαλικότητα και ως προς την ταυτότητα φύλου, την έκφραση του φύλου, πώς το εκφράζει δηλαδή εμφανισιακά, πώς φέρεσαι γενικότερα και το σεξουαλικό προσανατολισμό. Οπότε είναι δύσκολο, το καταλαβαίνουμε όλα μας, ότι υπάρχουν συγκεκριμένες νόρμες που τα περισσότερα ακολουθούν. Είναι παράξενο, αλλά εγώ, τι να σου πω, περπάτησα από τα Εξάρχεια μέχρι εδώ πέρα και ελάχιστα άτομα με κοιτάξαν παράξενα. Σε αυτό μπορεί να έχει συμβάλει η δημοφιλία σου, γιατί είσαι ένα δημοφιλές άτομο, έχεις ούτως ή άλλως μία δράση όπως ένας ακτιβιστής, υπερασπίζεσαι, είσαι...
Αυτό ποτέ δεν θα το διαλευκάνω, αν είναι επειδή αναγνωρίζουν εμένα ή επειδή γενικότερα αποδέχονται. Το ρωτώ γιατί είναι και αυτό ένα άλλο στερεότυπο της ελληνικής Αυτό δεν κοινωνίας. ξέρω. Ξέρω όμως ότι ακριβώς επειδή χρησιμοποιώ όλα τα μέσα και μιλάω για αυτά τα θέματα, γιατί δεν υπάρχει μεγάλη ορατότητα γενικά για τα ανθρώπινα δικαιώματα και τα ζωικά δικαιώματα στα μέσα, νομίζω ότι βοηθάει, εισπράττω ότι βοηθάει στην κατανόηση τρανς ανθρώπων και γενικότερα της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας από τις οικογένειές τους, γενικότερα. Έχει ανοίξει κουβέντα για τα φύλλα και τις σεξουαλικότητες. Και αυτό είναι εξαιρετικά σημαντικό, γιατί χτυπάει την πατριαρχία που καταδυναστεύει όλες τις γυναίκες και όλους τους άνδρες, που τους μαθαίνει να επιτελούν το φύλλο τους με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Να είναι δυνατοί, γενικότερα, να ξέρουμε όλα μας πώς μας έχουν μάθει να είμαστε άνδρες ή γυναίκες. Ιωάννα, Κωνσταντίνε, Νοτζίν. Δεν ξέρω, εμένα μου φαίνεται λίγο στερεοτυπικό το να θέλεις με το ζόρι να μη αποδώσεις μια ταυτότητα φύλου σε κάποιον, όπως με την έννοια της θρησκείας, που η θρησκεία διδάσκεται, μαθαίνεται, δεν είναι αίσθηκτο, αλλά σίγουρα θα έπρεπε η ταυτότητα φύλου να αναπτύσσεται με βάση την ίδια τη λογική του ανθρώπου και τα βιώματά του σε ένα πλαίσιο ελευθερίας, αλλά το να καταργείται εντελώς μου φαίνεται λίγο ισοπεδωτικό. Επίσης, επειδή δουλεύω και σε νοσοκομείο με παιδιά, ξέρω ότι τα intersex άτομα δεν είναι μια φυσιολογική συνθήκη. Δηλαδή, έχουν πάρα πολλά προβλήματα υγείας στα μωρά αυτά όταν γεννιούνται. Ας μην χρησιμοποιούμε τη λέξη φυσιολογικό. Είναι πολύ παροχημένη. Ναι, φυσιολογικό με την έννοια. Ας αφήσουμε τον καθένα ελεύθερο να χρησιμοποιεί όποιες λέξεις Αυτό... θέλει, θα μου επιτρέψετε όλοι σας, έτσι. Σωστά. Με την έννοια της ασθένειας, το είπα, και της φύσης, όχι με την έννοια της αναπηρίας ή των επιλογών που κάνουν οι άνθρωποι. Υπάρχουν πάρα πολλά προβλήματα σε αυτά τα παιδιά που γεννιούνται με δύο φύλλα. Από εκεί πέρα, νομίζω ότι ο κάθε άνθρωπος πρέπει να είναι ελεύθερος να εκφράζει αυτό που θέλει και αυτό που είναι, χωρίς να καταπατά τα δικαιώματα των αλλωνών. Εγώ νιώθω πάρα πολύ γυναίκα, δεν ξέρω αν το βλέπετε, αλλά... Μ' αρέσει που είμαι. Και έχω και το... Δηλαδή, η κάθε γυναίκα, ο κάθε άντρας, το κάθετο, δεν ξέρω, πρέπει να έχει το δικό του τύπο και τη δική του ελευθερία της έκφρασης. Αυτό ήθελα να πω. Και να συμπληρώσω αυτό που λέγατε πριν για τις δυτικές κοινωνίες, γιατί δεν πρόλαβα, ότι επειδή είμαστε στην Ελλάδα, ζούμε στην Ελλάδα, η μεγάλη εικόνα στην Ελλάδα δεν υπάρχει, ούτε καν αυτό. Είναι λίγο, πρότυπα και φασίστες και στερεότυπα και κακά πρότυπα υπάρχουν σε όλο τον κόσμο, αλλά αυτό που γίνεται στην Ελλάδα, το να βγαίνουν εκπρόσωποι εκκλησιών και να στιγματίζουν ελεύθερα και να μην τους ενοχλεί κανείς. Το να βγαίνουν πολιτικοί στα έδρανα και να μιλάνε με πολύ βαρύ ρατσιστικό λόγο και να μην τους ενοχλεί κανείς, το θεωρώ απαράδεκτο, όπως και να παραβιάζεται τόσο απροκάλυπτα η ελευθερία των ανθρώπων. Ήθελα να το πω πριν αυτό. Είναι ένα πρόβλημα δικό μας και πρέπει να το λύσουμε. Δεν υπάρχει περίοδος πια για αναστολές. Δεν μπορεί να ζούμε στο 2018 και να κυκλοφορεί τόσο ελεύθερα ο στιγματιστικός λόγος και τα στερεότυπα που θέλουν τους ανθρώπους ανίκανους, αδύναμους. Το βλέπουμε σε πολύ μεγάλη μερίδα του πληθυσμού, ακόμα και με το γάντι, όπως είπα πριν, και ακόμα όσον αφορά τους ανθρώπους με αναπηρία, παραδείγματος χάρη, που θεωρούνται υπερήρωες. Αυτό είναι πολύ βαρύ, γιατί θεωρούνται υπερήρωες υπό την έννοια ότι θα πετάξουν πάνω από το παράνομα παρκαρισμένο αυτοκίνητο. Όπως θεωρούνται και οι πρόσφυγες, τρομοκράτες. Είναι το ίδιο. Αυτά είχα να πω. Εγώ, αν τοποθετηθώ τώρα, θα πω, αν πάμε στο θέατρο, στην τέχνη, τέλος πάντων, ή στο χορό, ή σε όλα αυτά τα πράγματα, πρέπει να πούμε ότι εκεί, ο χορός ή το θέατρο, προσπαθούν και σπάνε τα στερεότυπα, έτσι, προσπαθούν να δημιουργήσουν ακόμα και, για παράδειγμα, ακόμα και το Jason Αντιγόνη χρησιμοποιεί τα στερεότυπα του άντρα και της γυναίκας για την παρουσίασή του, κάνοντας ουσιαστικά μια performance, έτσι, γιατί δεν επιλέγει ένα τρίτο. Επιλέγει χαρακτηριστικά του αντρικού και του γυναικείου φύλου ουσιαστικά για να δώσει το στίγμα του ως μια performance θεατρική
μέσα στην κοινωνία. Θα μπορούσε να είναι. Καθόλου δεν κάνω performance. Γιατί τότε χρησιμοποιείς ένα φόρμα που είναι στερεότυπο του γυναικείου φύλου? Γιατί δεν υπάρχουν φύλλα στα ρούχα. Είναι και αυτό ένα στερεότυπο. Άρα δεν μπαίνω στο στερεότυπο. Με αυτή τη λογική, τότε πας σε μια κατάσταση ότι καταργείται οποιοδήποτε στοιχείο που μπορεί να συμβολήσει κάτι. Φορέματα και φούστες φορούσαν και άνδρες και ακόμα φοράνε. Τσολιάδες, παπάδες, τα ξέρουμε. Αυτό λέω, ότι λοιπόν το θέατρο. Ναι, αυτό λέω. Άρα λοιπόν φτάνουμε λοιπόν ότι στο θέατρο και στο χορό καταργούνται όλα τα. Μπορούμε να πούμε ότι στην τέχνη ουσιαστικά η τέχνη καταργεί όλα τα στερεότυπα. Μακάρι να το κάνει τέχνη. Δεν νομίζω ότι το κάνει πάντα. Και επίσης στην Ελλάδα. Κάτσε να τελειώσω, καλέ. Νομίζω ότι λοιπόν η τέχνη έχει τη δυνατότητα περισσότερο από οτιδήποτε άλλο που συζητάμε να καταργήσει οποιοδήποτε στερεότυπο, γιατί μπορεί να χρησιμοποιήσει τον άντρα ως γυναίκα, τη γυναίκα ως άντρα, ως το ή ως. Εγώ, για παράδειγμα, σε όλα τα χρόνια που χορογράφουσα και χορογραφώ, δεν έχω σκεφτεί ποτέ ότι φορέας μιας κίνησης είναι ένας άντρας ή μια γυναίκα. Πάντα φορέας της κίνησης ήταν η ίδια η κίνηση. Δηλαδή, ερμηνευόταν από τον άντρα ή τη γυναίκα και έπαιρνε χαρακτηριστικά της προσωπικότητας του ανθρώπου στον οποίο άνοικε η κίνηση συγκεκριμένη. Αλλά δεν αισθανόμουν ότι τώρα χορογραφώ μια γυναίκα και χορογραφώ έναν άντρα, διότι αυτό θεωρούσα ότι δεν υπάρχει σαν λογική. Άρα λοιπόν θεωρώ ότι ακόμα και το στερεότυπο του φύλου μέσα στην τέχνη είναι κάτι το οποίο είναι καθαρά διαχειρίσιμο και εξαρτάται πάρα πολύ από τον... Ναι. Όχι, τελείως, δεν είναι πρόβλημα. Απλά είναι πολύ ενδιαφέροντα όλα τα σημεία και εγώ πρέπει να παίξω το ρόλο του κακού τώρα. Λοιπόν, αλλά μιας και σε ακούω, γιατί είχα κατά νου στη συνέχεια της συζήτησης να βάλω και το ερώτημα του κατά πόσο η ίδια η τέχνη φέρεται στερεοτυπικά ή, εν πάση περιπτώσει, πώς αντιμετωπίζει τα στερεότυπα. Η ίδια η τέχνη δεν μπορεί. Οι άνθρωποι που περιβάλλουν την τέχνη μπορεί να τα... Να σε ρωτήσω κάτι ακόμα. Το κοινό ή οι συνάδελφοι σου, οι καλλιτέχνες, πώς αντίστοιχα έρχονται και βάζουν κι άλλα στερεότυπα? Να φέρω ένα πάρα πολύ απλό παράδειγμα. Αυτό είναι πάρα πολύ εμπορικό, δεν θα πάω. Αυτό είναι πολύ ποιοτικό τώρα, πολύ ποιότητα για να πάω. Αυτό το πράγμα που υπάρχει εδώ και δεκαετίες, πού ακριβώς μας έχει οδηγήσει και τι ακριβώς δημιουργεί και σε ένα καλλιτέχνη? Εσύ τώρα σε ρωτάω, γιατί όπως γνωρίζουμε... Αν το χιούμορ θα μπορούσα να πω, εμένα με οδήγησε εδώ, ας πούμε, Αυτό θέλω να πω, διότι γνωρίζοντας εσένα, ξέρουμε την πολύ μεγάλη γκάμα της δουλειάς σου και τους χώρους μέσα στους οποίους έχεις δημιουργήσει, έχεις δεχτεί κριτική, άρα έχεις την πιο ολοκληρωμένη εικόνα. Ναι, στην πραγματικότητα, κοίταξε, αν θέλουμε να πάρουμε, ας χρησιμοποιήσω εμένα ως παράδειγμα, ευτυχές ή ατυχές. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι αυτό, όπως είπε και η Eugene στην αρχή, εμένα ποτέ δεν με ενδιέφερε αυτός, όχι ο διαχωρισμός, η δημιουργία του στερεότυπου. Ότι εγώ πρέπει να δημιουργήσω σε μια κατάσταση η οποία θα είναι αποδεκτή από ένα συγκεκριμένο αριθμό ανθρώπων. Άρα λοιπόν εγώ ξεκίνησα δημιουργώντας αυτό που ήθελα, το οποίο απευθυνόταν σε αυτό που εντός εισαγωγικών θεωρούμε ποιοτικό, κάνοντας πράγματα από ένα σημείο και μετά επιλογής μου, τα οποία θεωρούνται εμπορικά και όχι ίσως ποιοτικά, κάτι που εγώ δεν το κατάλαβα ποτέ και γι' αυτό και δεν το αποδέχτηκα και ποτέ, προχωρώντας στην κατεύθυνση την οποία εμένα με ενδιέφερε, που με ενδιέφερε πάντα ο άνθρωπος απέναντι σε μένα, σε οποιαδήποτε συνθήκη και βρίσκεται, είτε βρίσκεται σε ένα κέντρο διασκέδασης, πετώντας του λουλούδια επάνω, είτε βρίσκοντας σε μια θεατρική σκηνή, πετώντας του επάνω χειροκροτήματα ή κατάρες, ας πούμε, οτιδήποτε θα μπορούσε να συμβεί. Αυτό που θέλω να πω είναι ότι στην πραγματικότητα η επιμονή δημιουργεί εκείνο που καταργεί το στερεότυπο. Καταργεί δηλαδή δημιουργεί τον δρόμο εκείνο για να προχωρήσεις. Αυτός ο δρόμος δεν είναι εύκολος και οι δικαιολογίες είναι πάντα πολλές και από τις δύο πλευρές. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο για μένα είναι όπως ότι η κίνηση δεν έχει φύλο, όπως ότι δεν υπάρχει το στερεότυπο είναι για να μπορέσεις πάνω σε αυτό να το διαλύσεις, να το ανατρέψεις και να δημιουργήσεις. Ας πούμε, τι σημαίνει στερεότυπο? Έρχεται από τη λέξη στερεοτυπία που σημαίνει αντίγραφο. Okay. Άρα υπάρχει κάποιο αντίγραφο ενός ανθρώπου, υπάρχει αντίγραφο. Τίποτα. Τίποτα δεν είναι αντίγραφο. Κάθε άνθρωπος είναι μοναδική περίπτωση. Κάθε πράγμα που συμβαίνει είναι μοναδικό. Κάθε κίνηση δεν μπορεί να επαναληφθεί. Καμία λέξη δεν μπορεί να επαναληφθεί με τον ίδιο τρόπο. Άρα δεν υπάρχει στερεότυπο. Ακόμα και κάθε παράσταση είναι διαφορετική μέρα με τη μέρα. Άρα με αυτή τη λογική θα μπορούσαμε να πούμε ότι στην ανθρώπινη φύση δεν υπάρχει στερεότυπο. Με την έννοια που το χρησιμοποιούμε. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι έχουμε κάνει ακόμα και ένα μεγάλο λάθος σε αυτό που λέμε στερεότυπο σε σχέση με τον άνθρωπο και τι έχουμε απέναντί μας.
So that's a really interesting discussion, but what I wanted to add to the topic is that I think that the reason stereotypes exist is because I think we lack curiosity to know more about different groups or of people or different professions. I think that that's why people think that girls should wear pink, because in the 40s there was this mass media introduction to that idea. And I think because people do not have the access to different cultures, different types of people, they tend to rely on these sources to get the information about people, whether it be that Indian eat curry or that Japanese are all smart. I don't know, but I think that because we have got this general lack of curiosity about discovering different fields of art or even different cultures and people. That's what leads to stereotypes when you rely on the mass media or this a very intense source of information that might lead you to the wrong direction and lead to that stereotyping when you are not open to every possibility and every kind of surprise, when there is something that is considered normal and something that is not. Ιωάννα, Μάλιστα. να ανοίξουμε παράλληλα με όλα αυτά και όπως το χαρακτήρισες νωρίτερα πριν, τον υπεράνθρωπο, το σούπερ ήρωα που αντιμετωπίζει κάποιο είδους αναπηρία, εδώ με τι καλείται να έρθει αντιμέτωπος? Με τα πάντα. Εντάξει, είμαστε αφιλόξενη χώρα προς ΣΑΜΕΑ. Από τα βασικά. Από τα πολύ βασικά, και νομίζω ότι ο μόνος τρόπος να προσπεράσουμε τα στερεότυπα είναι η αποδοχή, για να μπορούν οι άνθρωποι, όπως βλέπετε εμάς που κάνουμε τώρα τη διαφορά και είμαστε ο ένας στους 100 που μπορεί και κάνει τη διαφορά, γιατί έχουμε κερδίσει την αποδοχή και έχουμε πάει κόντρα στα στερεότυπα. Αλλά δυστυχώς, θεωρώντας ότι οι στερεοτυπικές ιδέες και σκέψεις είναι πράγματα τα οποία βολεύουν τον κοινό νου και του προκαλούν πολύ όμορφα συναισθήματα, τον κλείνουν λίγο τον κοινό νου στο καβούκι του και αρνείται να πάει παρακάτω και να δει την πραγματικότητα έτσι όπως είναι, ώστε να μπορέσει να αποδεχτεί τον άλλον έτσι όπως είναι, σε ένα ισόνομο πεδίο αλληλεπιδραστικό. Παραδείγματος χάρη, εμείς θεωρούμε de facto, όπως είπα πριν, ότι οι ΑΜΕΑ είναι σούπερ ήρωες. Και αυτό γιατί δεν τους δίνουμε ποτέ μια πραγματική ευκαιρία να βγουν στον εξωκόσμο και να αποδείξουν ότι, ξέρεις, δουλεύουν 8 ώρες την ημέρα και μετά πάνε κουρασμένοι στο σπίτι τους. Ότι, ξέρεις, για να εκπαιδευτεί ένας σκύλος οδηγός και ένας τυφλός χρειάζεται πάρα πολλή δουλειά, και ο άνθρωπος με αναπηρία, συγκεκριμένα ο τυφλός, πρέπει να δουλέψει, να κλάψει, να πέσει, να χτυπήσει για να μπορέσει να κυκλοφορήσει με ένα σκύλο οδηγό. Δεν δίνουμε αυτή την ευκαιρία στους ανθρώπους για να μπορέσουμε μετά να έρθουν απέναντί μας δικαιωματικά, ισόνομα, άνθρωπος προς άνθρωπο. Έχουμε μείνει στην ιδέα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Και εδώ θέλω να πω ότι πραγματικά πάρα πολλές φορές τείνουν οι άνθρωποι, παραδείγματος χάρη, να αποδίδουν ότι οποιοδήποτε άλλο χαρακτηριστικό μπορεί να έχει ένας ΑΜΕΑ στην ίδια την αναπηρία. Οπότε να θάβουν το δικαίωμά του στην επιλογή, το δικαίωμά του να αυτοπροσδιορίζεται σαν άντρας, γυναίκα, bisexual, gay, δεν ξέρω τι. Το δικαίωμά του να είναι άθεος, παραδείγματος χάρη. Για όλα αυτά η αναπηρία. Δεν πιστεύεις στο Θεό γιατί έχεις μέσα σου πικρία,
δεν θες να κάνεις παιδιά γιατί φοβάσαι ότι δεν μπορείς να τα μεγαλώσεις επειδή δεν βλέπεις. Και σου φέρνουν έτοιμη απ' έξω την απάντηση τη δική σου, που είναι δική σου επιλογή. Προφανώς. Προφανώς. Πρέπει, Σόνη, και αντί να γίνεις μέλος της μάζας και ανάπηρο μέλος της μάζας. Για όλα φταίει τον καζόν που λέμε. Αυτό είναι το πρόβλημα. Για όλα φταίει η αναπηρία. Και κολλώντας λοιπόν τις ταμπέλες στους ανθρώπους αυτούς, δεν φτάνουμε ποτέ να δούμε τι κρύβεται πίσω από την αναπηρία. Ποιος είναι τελικά, ποια είναι η Ιωάννα Μαρία, ποια είναι η... έχω ένα θέμα με τα ονόματα. Νοτζίν. Γιατί πρέπει να θεωρούμε ότι αυτό είναι έτσι de facto και να πάμε λίγο παρακάτω. Όταν τα δούμε όλα αυτά, τότε και η χώρα μας αρχίσει λίγο να έχει μερικές υποδομές παραπάνω. Δηλαδή τώρα, de facto, θεωρούμε ότι ο τυφλός δεν μπορεί να κυκλοφορήσει μόνος στον δρόμο. Επειδή υπάρχουν πάρα πολλά εμπόδια. Και τι κάνουμε, βάζουμε περισσότερα. Αυτό είναι το πρόβλημα. Δεν ξέρω αν θέλετε να... Νοτζίν. One moment. But if people think that way, then it's your chance to prove them wrong. I personally enjoy the stereotype that they put on me, or the label, because then I enjoy the reaction when I defy it. Like, oh my God, what does even loving books or being a Barca fan has to do with my disability? It's like they do not think of you. They do not think of anything that happens in your life as separate thing from your disability. So that's why I enjoy the reaction when I behave and act normally. And that's what I say. It's like, when they say that you cannot walk on the street, just do it and enjoy the reaction. You know? Συγγνώμη, έχεις απόλυτο δίκιο. Αλλά το πρόβλημα στην Ελλάδα, μάλλον δεν το έχεις ζήσει όπως το ζούμε εμείς, είναι ότι αυτό που έλεγα πριν, ότι οι ιδέες, τα στερεότυπα είναι τόσο υπερβατικά κολλημένα στο νου μας, που πολλοί άνθρωποι με αναπηρία, και μάλλον το μεγαλύτερο ποσοστό, δεν συνειδητοποιούν καν ότι είναι ανάπηροι και τι σημαίνει η συνθήκη της αναπηρίας για να μπορέσουν να βγουν έξω και να προκαλέσουν το σύνολο. Γιατί αν σου μαθαίνουν από μικρή ότι δεν μπορείς, ότι είσαι ανίκανη, ότι δεν πειράζει μωρέ, θα πας στο σχολείο, θα σου βάλουμε εκεί ένα βαθμό, θα περάσεις. Και ότι εν τέλει είσαι και σούπερ ήρωας, για να δείτε πώς φάσκουμε και αντιφάσκουμε, τελικά την πραγματική συνθήκη που ζεις δεν την έχεις γνωρίσει ποτέ. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι σου λέω. Δεν την έχεις γνωρίσει ποτέ. Δεν έχεις αποδεχτεί ποτέ τον εαυτό σου έτσι όπως είναι. Αυτό είναι το πρόβλημα στην Ελλάδα. Θέλω, γιατί και η Μέη εδώ πέρα διαμαρτυρήθηκε ελαφρώς, η οποία υπομονητικά κάθεται και ακούει όλα όσα συζητάμε, να υπενθυμίσω σε όλους όσους μας παρακολουθείτε επίσης μέσω του live streaming, μέσω του snf.org/live streaming, τον τρόπο επικοινωνίας. Λαμβάνουμε τα μηνύματά σας και τις ερωτήσεις σας ουσιαστικά στο snf.org/questions, και πάνω σε αυτά τα οποία λέτε, εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι το οποίο θίξατε νωρίτερα. Πότε η κριτική μετατρέπεται σε εκφοβισμό, και όσο πιο πρακτικά, δηλαδή με μια επίκληση στις δικές σας εμπειρίες, αυτό θα ζητήσω, πώς όλο αυτό γίνεται διαχειρίσιμο από τον ίδιο τον άνθρωπο. Νομίζω ότι φαίνεται πότε είναι καλοπροαίρετη η κριτική ή τέλος πάντων οι ερωτήσεις για να καταλάβεις ένα θέμα. Υπάρχουν άτομα που μπορεί να ρωτήσουν κάτι και θα απαντήσεις και θα το μάθουν, ή τέλος πάντων θα τους πάρει κάποιο χρόνο για να το συνηθίσουν, να το κατανοήσουν. Αλλά και τα άτομα που θα επιμένουν, και εκεί καταλαβαίνεις ότι είναι τρόλ και ότι γενικότερα δεν έχουν καμία πρόθεση να καταλάβουν. Η κριτική τώρα γενικά, εντάξει, υπάρχει, αλλά νομίζω πρέπει να υπάρχει ένα όριο, να μην υπάρχει ρητορική μίσους. Στη ρητορική μίσους. Είναι τόσο διάχυτη στην εποχή μας που, εντάξει, αλλά επειδή πολλές φορές συγχέονται τα όρια και παρουσιάζουμε ως κριτική τη ρητορική μίσους ή ως άποψη. Σωστό. Θα συμφωνήσω σε αυτό. Κωνσταντίνε. Συμφωνώ και εγώ σε αυτό. Αλλά από εκεί και ύστερα το υπόλοιπο, η κριτική είναι μέσα στα πλαίσια μιας κοινωνίας που αποδέχεται, δηλαδή δεν μπορείς να... Οτιδήποτε λέμε εν περιέχει την κριτική, έτσι κι αλλιώς. Δηλαδή, ακόμα και καλημέρα. Μπορεί να λέω καλημέρα, πώς είσαι έτσι. Και στα βλέμματα νομίζω κρύβεται η πιο σκληρή κριτική. Ακριβώς. Καλημέρα, πώς είσαι. Ένα βλέμμα μπορεί να σε τσακίσει. Δηλαδή, εννοώ είναι κάτι που δεν μπορούμε να το αποφύγουμε, γιατί είναι μέσα στα πλαίσια
του ίδιου μας της προσωπικότητάς μας, της ιδιαιτερότητάς μας. Ενώ με αυτή την έννοια, άρα δεν μπορώ εγώ από τη στιγμή που κρίνω τα πάντα γύρω μου, ενώ να μην αποδεχτώ την κριτική, από εκεί και ύστερα σίγουρα η ρητορική μίσους είναι κάτι άλλο τελείως διαφορετικό. Τζέισον Αντιγόνη, στο δρόμο έχεις αντιμετωπίσει περίεργα βλέμματα? Στα μέσα μεταφοράς, επανέρχομαι σε αυτό γιατί... Αλλά και στο θέατρο έχουμε αντιμετωπίσει περίεργα βλέμματα. Εγώ παντού, θέλω, η επόμενη ερώτηση που έχω για θα σένα είναι αν έχεις αντιμετωπίσει την κριτική κάνοντας κάτι εμπορικό πάνω σε αυτό που είπε η Ιωάννα πριν, να δοθεί εξήγηση, εντάξει, το έκανε για τα λεφτά. Γιατί η απάντηση έρχεται συχνά, είπαμε, απ' έξω προς τα μέσα για μας και πολλές φορές ταυτιζόμαστε κι εμείς με την άποψη των άλλων. Η κριτική ποικίλει. Μέχρι και ο αγαπημένος μου Κωνσταντίνος μου είπε ότι κάνουν μια performance, ενώ δεν έχει καμία σχέση. Δεν είναι καθόλου ρόλος αυτό το πράγμα. Ναι, όχι, αναφέρομαι σε κάτι πολύ λέω, πιο θα αυθόρμητο. μπορούσε να θεωρηθεί ακόμα και ρόλος. Αυτό λέω ότι υπάρχει, δηλαδή, ακόμα και αυτό μπορεί να δημιουργήσει ένα στερεότυπο, το οποίο να θεωρήσει κανείς ότι αυτό που κάνει συζητικά είναι ένας ρόλος και δεν είναι μια ουσιαστική. Ναι, όλα αυτά. Ναι, Σε κάτι, το είπα για να διευκολύνω. Σε ένα πιο αυθόρμητο, όχι αντίστοιχα πιο απέδευτο νου, αλλά σε κάτι αυθόρμητο. Δηλαδή, συναντάς έναν γονιό με το παιδί του, για παράδειγμα. Έχει τύχει να συναντήσω μπαμπά. Και νιώθεις ένα άβολο βλέμμα. Αυτό ρωτάω. Έχει τύχει να συναντήσω μπαμπά με το κοριτσάκι. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι φίλο. Καταλάβατε γιατί είναι σημαντικό να αυτό προσδιοριστεί μόνο όταν θέλει. Γιατί το διαβάζω ως κοριτσάκι και το λέω κοριτσάκι, ενώ ποιος ξέρει τι θα πει όταν μεγαλώσει. Στους ώμους του και να μου πει: χαίρομαι πάρα πολύ για αυτό που κάνεις. Οπότε, κριτική, εντάξει. Δεν ξέρω, αγάπη εισπράττω. Βέβαια, ίσως γιατί κινούμαι στο κέντρο της Αθήνας που είναι πολιτισμικό. Αλλά βελτιώνονται κάπως τα πράγματα. Προσπαθούμε. Τι να σου πω. Κρατώ το ότι βελτιώνονται τα πράγματα. Ίσως γιατί όλοι κατά βάθος μέσα μας θέλουμε να το κρατήσουμε για να προχωρήσουμε αυτό το αισιόδοξο. Αλλά επειδή πρέπει να κάνω το συνήγορο του διαβόλου, θα ρωτήσω το εξής. Μήπως μόνο η αγάπη που λες ότι βλέπεις είναι αυτό που και εσύ θέλεις να δεις Όχι. για να προχωρήσεις, για να πετύχεις και το σκοπό αυτόν για τον οποίο δίνεις όλους τους αγώνες. Τα παρατηρώ όλα, εννοείται, και συνδιαλέγομαι με αυτά και μου αρέσει να συνδιαλέγομαι με άτομα που δεν γνωρίζουν τα θέματα. Αλλά μπορώ να πω ότι τη μεγαλύτερη έκπληξη και κάπως χαρά εισπράττω από με πολύ στερεοτυπική ανδρική εμφάνιση αγόρια που το βλέμμα τους λέει σαν «Α, μπορώ να κάνω και κάτι άλλο. Θα μπορούσα να είμαι κι αλλιώς. Δηλαδή, αυτός ο ρόλος μου φορέσει, το ντύσιμο μου φορέσει, θα μπορούσα να είναι κι αλλιώς». Βλέπω μια χαρά που την κρύβουν βέβαια γρήγορα, αλλά ναι, υπάρχει μια χαρά. Είναι πολύ αισιόδοξο αυτό που μας μεταφέρεις. Κι όμως, η αλήθεια είναι ότι είναι δεν θα το μακριά έλεγα, δεν από αυτά που γνωρίζαμε, άρα το στερεότυπο τι είναι να χαθεί. Εντάξει, δεν νομίζω. Είναι πολύ βαθιά ριζωμένα αυτά στην κοινωνία μας. Είναι πολύ η πατριαρχία. ιδανικό, γι' αυτό. Αλλά αυτό, ναι, ως προς αντίδραση είναι αναμφίβολα πολύ θετική. Θέλω, συνεχίζοντας και επιστρέφοντας και πάλι στην Νουτζίν και την Ιωάννα, να μιλήσουμε λίγο, Ιωάννα, το είχαμε και μαζί έτσι θίξει στις συνομιλίες μας, το κομμάτι της εκμετάλλευσης αλλά και της κακοποίησης ανθρώπων που αντιμετωπίζουν οποιοδήποτε είδος αναπηρίας. Σε ποιο επίπεδο? Είχες αναφέρει σε συζήτησή μας ότι πολλές φορές πέφτουν θύματα υπό διάφορες μορφές. Ισχύει. Συχνά παρατηρούμε ότι υπάρχουν μεγάλα ποσοστά σεξουαλικής βίας σε γυναίκες με αναπηρία που είτε παντρεύονται για να μπορούν να έχουν έναν άνθρωπο να τις βοηθάει, είτε είναι ανίκανες να αντιδράσουν επειδή μπορεί να έχουν νοητική καθυστέρηση ή μια τετραπληγία, οπότε να μην μπορούν εύκολα να αντιδράσουν, να μιλήσουν, να εκφράσουν αυτό που βιώνουν. Σίγουρα υπάρχει εκμετάλλευση που προκαλείται από την επιδοματική πολιτική όταν έχουμε παιδιά με αναπηρία στα σπίτια και οι γονείς παίρνουν τα επιδόματα και τα χρησιμοποιούν όπως αυτοί θέλουν, αντί να τα δώσουν για το συμφέρον του παιδιού τους. Υπάρχει κακοποίηση που δεχόμαστε όλοι στον δρόμο κινδυνεύοντας κάθε μέρα, γιατί και αυτό είναι ένα είδος κακοποίησης. Αλλά κυρίως είναι, για να επανέλθουμε λίγο και στο θέμα, η παθητική στιγματιστική κακοποίηση που περνάει κάτω από τη μύτη μας και δεν την παίρνουμε χαμπάρι.
Αυτό είναι το πρόβλημα. Δηλαδή, όπως είπα και πριν, πρέπει πια να ξεφύγουμε λίγο από τις ιδέες που είναι καθυλωμένες στα κεφάλια μας για να μπορούμε να πάμε μετά και στο κόνσεπτ της γυναίκας με αναπηρία που δεν μπορεί να ξεφύγει από τη ζωή που κάνει, παραδείγματος χάρη. Και πολλές φορές, όπως είπα και πριν, γίνεται και με το γάντι. Δηλαδή, για μένα είναι κακοποιητικό να με δείχνουν, δεν ξέρω, σαν τον υπεραίρεο της ζωής, σε ένα βιντεάκι με πολύ δακρύβδεχτη μουσική. Του να να μην με μαθαίνουν πώς να τρώω, αλλά να μου προσφέρουν την τροφή. Να έρχονται και να με υποβιβάζουν άνθρωποι που ανήκουν σε κάποιο κοινωνικό στάτους, θεωρώντας ότι χαϊδεύοντάς μου τα μαλλιά ιστορικά θα κάνουν ένα καλό, αλλά στην ουσία με υποβιβάζουν γιατί μηντιακά προωθούν την εικόνα του ανάπηρου, του αδύναμου. Αυτά για μένα είναι μορφές κακοποίησης που γενικά δεν συνειδητοποιούμε ότι γίνονται, ότι συμβαίνουν. Να μην έχουμε κτίρια με ράμπες και να αναγκάζουμε τον άνθρωπο με αμαξίδιο να τον σηκώνουν για να μπορέσει να έχει πρόσβαση κάπου, οπότε να τον εξευτυλίζουν. Έτσι. Και δυστυχώς να μην ασχολείται κανείς με τα θέματα της αναπηρίας, γιατί υπάρχει τόσο μεγάλο πρόβλημα από όπου και να το πιάσουμε, και από τη πλευρά της πολιτικής, βλέπετε υπουργούς που είναι ανάπηροι και δεν τους αγγίζει κανείς, του συνδικαλισμού, των συνδέσμων, των συλλόγων που λιμένονται δυστυχώς με κονδύλια. Και άμα μιλάω καμιά φορά με δημοσιογράφους, λένε τι μου λες τώρα, πώς να το αποκαλύψω αυτό το σκάνδαλο. Εάν στην Ελλάδα της κρίσης βγούμε και κατηγορήσουμε τον άνθρωπο με αναπηρία, εκεί ο λαός θα ξεσηκωθεί. Θα χάσει πια κάθε χαλή αγωγή. Υποκριτικό λίγο αυτό, ή διπολικό, ένα από τα δύο. Και τα δύο. Ναι. Και τα δύο. Προσπαθούμε να κρατήσουμε τους ανθρώπους κάτω, προσφέροντάς τους αυτό που θέλουν να ακούσουν, με όρια, με στεγανά, έτσι. Αυτό είναι το πρόβλημα. Αυτό είναι το... Δεν ξέρω αν με καταλαβαίνετε. Μπορεί όποιος θέλει άλλωστε να τοποθετηθεί, το υπενθυμίζω και βεβαίως. Η κυρία εδώ στο βάθος, μέχρι να έρθει το μικρόφωνο, μπορούμε να ακούσουμε την Νουτζίν. Ναι, βεβαίως. Well, as I always say, I think in the case of a disabled person, it always depends on your luck, where you are born, how you are received by your family and your society, and all of it. Because I feel that humiliation. That is something that I absolutely hated every time. I absolutely hated meeting new people, because there would be a reaccount of the story of my birth and how I turned out to be a disabled, and my mom would try to tell everyone how smart I am, or how many books I've read, as if she's trying to compensate for my disability, and I think that it's absolutely humiliating to feel that way, because I felt like people had such low expectations of people with disability, and it depends on your luck and where you are born, because I have heard of stories of people that hid their family members who have disabilities because of shame. And yeah, so where I grew up, it wasn't the most welcoming societies of the different, and that's why I didn't get a chance to go to school until I got to Germany. So that's, I mean, the biggest difference for me. Yeah. So I absolutely hated the low expectations or the look of pity that I observed on the faces of people that when I meet them for the first time. They thought I was miserable, useless, and could do nothing. Σας ακούμε. Δεν ακούγεται. Πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσουμε όλο το πάνελ. Εγώ προσωπικά θα ήθελα να ευχαριστήσω και τη δημοσιογράφο, γιατί από την δική της παρέμβαση ενεργοποιήθηκα ψυχολογικά και
σαν σκεπτόμενο της αιθούσης. Πραγματικά η μεγαλύτερη βία και κακοποίηση, μου ήρθε στο νου ένας στίχος του Ρενέ Σάρ. Η πιο δυνατή κραυγή είναι η κραυγή που βγάζουν τα μάτια. Έχει γράψει το 1944 ο Γάλλος ποιητής. Ήθελα όμως να τοποθετηθώ στην ακτιβιστή Αντιγόνη Τζέινσον και να κάνω μια ερώτηση, εάν θέλουν και οι άλλοι από το πάνελ βέβαια, να τοποθετηθούν. Γεια σου, Στέλλα, μου ρώτα ό,τι θες. Αλλά επειδή έχω φιλική σχέση, παίρνω το θάρρος. Ήθελα να ρωτήσω, μου έχει δημιουργηθεί και σε μένα και σε φίλους και φίλες το ερώτημα, δεν είναι μόνο δικό μου. Φίλε, Αντιγόνη Τζέινσον, ότι πόσο στερεοτυπικό είναι να θεωρείται το ωραίο φύλο γυναίκα και σε πόσο δύσκολη θέση φέρνει τη γυναίκα το να πρέπει να ενσαρκώνει αυτό το ρόλο σε όλες τις δραστηριότητές της μέσα στην καθημερινότητα, σε όλες τις ηλικίες της, από την παιδική μέχρι την υπερήλικη, και σε πόσο δύσκολη θέση φέρνει κυρίως τους όμορφους άντρες. Για να συνοψίσω, πόσο το στερεοτυπικό κριτήριο ότι το ωραίο φύλο είναι γυναίκα φέρνει σε πολύ δύσκολη θέση και αμήχανη θέση και γυναίκες και άντρες, κατά τη γνώμη σου. Θα με βοηθούσες με το φρεσκότατο και πολύ σωστό μυαλό σου, διότι σε σέβομαι. Και αν ήθελαν και οι άλλοι να τοποθετηθούν, ευχαριστώ. Δεν μπορώ να τοποθετηθώ για ένα πράγμα εφόσον δεν αυτοπροσδιορίζομαι ως γυναίκα, ούτε προσπαθώ να επιτελέσω κανένα γυναικείο στερεότυπο ή κάτι. Μόνο οι γυναίκες μπορούν να το πούν αυτό. Αλλά από την εμπειρία μου νομίζω ναι, ότι είναι ένας πολύ ευγενικός τρόπος της πατριαρχίας για να σε κατηγοριοποιεί ως το ωραίο φύλο και να σου βάζει ένα κάρο προσδοκίες. Ότι πρέπει να είσαι όμορφη, επιμελημένη, αδύνατη, όλα αυτά που ξέρουμε και καταπιέζουν τις γυναίκες πολλές φορές χωρίς να το καταλαβαίνουν, γιατί τα θύματα πολλές φορές δεν καταλαβαίνουν. Πάση φύση ως θύματα. Αλλά της πατριαρχίας θύματα είναι και οι άνδρες, οι οποίοι πάλι πρέπει να είναι σκληροί, πρέπει να είναι επιτυχημένοι, πρέπει να είναι... ακόμη και το ντύσιμο αυτό αποτυπώνει. Το ανδρικό στερεοτυπικό ντύσιμο είναι σαν ένα στρατιωτικό κατάλοιπο. Είναι στολή. Ακόμη και το κοστούμι. Είναι η στολή της πατριαρχίας. Ενώ, γι' αυτό είναι διαφορετικά τόσο πολύ τα ρούχα, ενώ σε άλλες εποχές ή ακόμη και τώρα θα μπορούσαν να μην είναι διαφορετικά, να φοράμε τα ίδια πράγματα. Δεν ξέρω αν κάλυψα. Είναι μεγάλο ζήτημα. Και αξίζει να στοχαζόμαστε μονίμως σε αυτά τα θέματα, γιατί δημιουργούν τις ανισότητες, την πρώτη ανισότητα, τη βασική διάκριση, την έμφυλη, πριν καν γεννηθούμε. Ναι, εγώ παρόλα αυτά πιστεύω ότι ακόμα και τα πρότυπα του άντρα και της γυναίκας αλλάζουν έτσι και αλλιώς κατά τη διάρκεια των χρόνων και των αιώνων, ας πούμε. Οπότε, έτσι και αλλιώς και αυτή τη στιγμή το πρότυπο του άντρα σε σχέση με το πρότυπο του προηγούμενης, ακόμα και μιας προηγούμενης δεκαετίας, έχει αλλάξει, ας πούμε. Οπότε, κάπως όλα αυτά είναι λίγο ρευστά, κατά τη γνώμη μου. Δεν μπορούμε να μιλάμε για το 1950 σε σχέση με το 2018 ότι υπάρχει καμία σχέση ανάμεσα στα πρότυπα του άντρα και της γυναίκας. Οπότε, έτσι και αλλιώς και αυτά είναι κάτι που επαναπροσδιορίζονται κατά στη διάρκεια των χρόνων. Ακόμα και το ίδιο το πρότυπο του άντρα αλλάζει. Έχει αλλάξει, δηλαδή, ακόμα και αυτό που λέτε για το ωραίο φύλο. Κάποια στιγμή ο ωραίο φύλο μπορεί στην αρχαιότητα να θεωρείται ο άντρας, ας πούμε, σε σχέση με τη γυναίκα. Άρα και αυτό έχει αλλάξει. Ή, ας πούμε, ανάμεσα και στους straight με τους gay άντρες, ας πούμε. Ποιο είναι το πρότυπο του άντρα σήμερα, τι είναι το πρότυπο της gay γυναίκας σήμερα, ας πούμε, για παράδειγμα. Όλα αυτά είναι κάτι που αυτή τη στιγμή ο γκέι άντρας είναι πιο μάτσο από τον άντρα τον κανονικό, σαν πρότυπο. Τι είναι αυτό, είναι... Όχι κανονικό, συγγνώμη. Τον straight εννοείς. Ναι. Καθόλου καμία κανονικότητα. Ναι. Ενώ ακόμα και αυτό το πρότυπο έχει αλλάξει, οπότε έτσι κι αλλιώς... θεωρώ ότι πια είναι μια συζήτηση που όσο εξελίσσεται η κοινωνία θα εξελίσσεται και αυτή αναγκαστικά και όχι με σκοπό να καταργήσει, απλώς να αδελφοποιήσει όλη αυτή την κατάσταση, να αφήσει ίσως την επιλογή στον κάθε ένα στο στερεότυπο που θέλει να διαλέξει.
Αλλά πάλι θα διαλέξει. Συμπληρώσω κάτι. Θέλω οπωσδήποτε να συμπληρώσω κάτι. Ίντερνετ εξάτομα δεν είναι μια ασθένεια. Μπορεί να έχει ένα συνδυασμό των γεννητικών οργάνων ή τέλος πάντων εξωτερικών χαρακτηριστικών από τα δύο θεωρούμενα φύλλα, είτε και εσωτερικά. Οποιοδήποτε άτομο από εσάς, από εμάς, ούτε εγώ καν ξέρω, μπορεί να είμαστε ίντερνετ εξάτομα, γιατί μπορεί να έχουμε ορμονολογικά περισσότερη τεστοστερόνη ή ιστρογόνα, αντίθετα από το φύλλο με το οποίο έτερο προσδιοριστήκαμε κατά τη γέννηση. Οποιοδήποτε άτομο με μια ορμονολογική εξέταση μπορεί να το καταλάβει αυτό. Ως προς αυτό. Άρα, ναι. Και επίσης, οι έρευνες δείχνουν ότι μάλλον δεν υπάρχουν 100% straight άτομα. Και νομίζω και αυτό είναι προς προβληματισμό και ενημέρωση. Συγγνώμη, παρεμβαίνω, συγγνώμη. Λοιπόν, διάλογο, υπενθυμίζω. Να σε ρωτήσω κάτι. Επειδή αυτή τη συζήτηση την κάναμε και κατηδίαν. Νομίζω ήταν και Διάβασα και άλλη έρευνα από τότε που μιλήσαμε. Και σου επαναλαμβάνω ότι είμαι κατά των αριθμών. Θέλω να πω το εξής, ότι και όλη η δόση χιούμορ είναι πάντα καλοπροαίρετη, έτσι, να μην λέμε τα αυτονόητα. Θέλω να πω το εξής, ότι μήπως πολλές φορές και οι έρευνες και οι στατιστικές και οι δημοσκοπήσεις, το οποίο το ζούμε περίτρανα, λειτουργούν ή γεννούν νέες στερεοτυπικές συμπεριφορές. Όταν θέλουν να κλείσουν τους ανθρώπους, τα μυαλά τους, ναι. Όταν θέλουν να τα ανοίξουν και να απελευθερώσουν συμπεριφορές, ναι, δεν αλλά νομίζω. εσύ μου λες ότι δεν αποδέχεις ουσιαστικά εμένα, γιατί θεωρείς ότι Είπα εγώ αυτό. Γιατί Αν δεν σου είχαν μάθει ότι πρέπει να είσαι straight και ότι είσαι γυναίκα, δεν ξέρουμε τι θα έκανες. Θα απολάμβανες πολύ περισσότερο τη ζωή. Όχι εσύ, γενικότερα, καταλαβες. Και που ξέρεις ότι δεν την απολαμβάνω. Άκου τώρα πόσο προσπαθώ να σου δυστυχισμένη πω. είσαι. Μισό λεπτάκι, γιατί... Τα λέμε λίγο ακραία για να περάσουμε κάποια... Προσπαθώ να πω ότι... έναν άλλο τρόπο σκέψης. Ποιος ξέρει τι απολαμβάνω, τι θέλω να Μια απολαμβάνω. ζωή με κοιτάνε straight άνδρες στον δρόμο. Μόνο. Συγγνώμη, μου ακούγεται εγωκεντρικό αυτό. Ποιο απ' όλα? Αυτό. Όχι, εννοώ από τα φύλλα και τις σεξουαλικότητες με κοιτάνε οι υποτιθέμενοι straight άνδρες. Όχι οι γυναίκες οι straight, ούτε οι gay άνδρες. Άρα θα πρέπει όλους να τους δούμε Και όταν με τους βάση κοιτάξω εγώ, τη στρέφω το δική βλέμμα, σου βέβαια, γιατί νομίζω θα αναγνώριση. κολλήσουν κάτι. Και εμένα με βλέπουν. Εννοείται, λογικό είναι. Straight άνδρες. Όχι, Εκεί επιτρέπεται. όχι, και τα δύο. Εκεί και τα επιτρέπεται, δύο. δεν θα πάρουν τα μάτια τους από πάνω. Μη σε παρακαλώ πολύ. Συγγνώμη. Σε μένα όταν τους κοιτάξω εγώ θα τα πάρουν από πάνω. Το θεωρώ πολύ σημαντικό αυτό. Αν τους κοιτάξεις θα τα πάρουν από πάνω. Ναι, γιατί φοβούνται τη διάδραση. Προσπαθούμε νομίζω και αρκετοί, και εγώ βρίσκομαι αυτή τη στιγμή να διατυπώνω ερωτήματα που γεννιούνται στους περισσότερους. Προσπαθούμε να καταλάβουμε από πού πηγάζει αυτό. Γιατί είμαστε εδώ, συζητάμε και προσπαθούμε να δούμε ακριβώς όλα τα κλισέ και τα στερεότυπα που έχει η κοινωνία, αλλά νιώθω ότι θα ήταν καλύτερη κοινωνία αν φεύγαμε εμείς, σύμφωνα με αυτά τα οποία ακούμε. Μην το βάζεις αντιπαράθεση. Εγώ μόνο γι' αυτό δεν μίλησα. Γι' αυτό ακριβώς είναι θέμα κουλτούρας και εκπαίδευσης. Μας διακόψω. Κοιτάζουμε γιατί είμαστε περίεργοι. Έτσι κι αλλιώς. Είμαστε περίεργοι να γνωρίσουμε. Άρα, οτιδήποτε δούμε το οποίο. Οτιδήποτε καινούριο βλέπουμε απέναντί μας, θέλουμε να το ανακαλύψουμε. Χωρίς τα φορέματα με κοιτούσαν μια ζωή με τα παντελόνια. Με τα παντελόνια με κοιτούσαν μια ζωή. Πριν τα φορέματα. Μπορεί να ζουν περίεργος και με το παντελόνι. Τι να σου πω. Η συζήτηση. Εννοώ δηλαδή. Όχι, άλλο σου λέγω. Κωνσταντίνε, μου επιτρέπεις, σε παρακαλώ πολύ. Γιατί όλα αυτά τα οποία συζητάμε και πολλά περισσότερα. Συμπτωματικά σήμερα είναι η μέρα αφιερωμένη ουσιαστικά στην καταπολέμηση όλων αυτών των στερεοτύπων και κάθε μορφής βίας, κάθε μορφής ρατσισμού. Είναι η Διεθνής ημέρα κατά του ρατσισμού και των φιλετικών διακρίσεων. Έτσι λοιπόν το Ελληνικό Φόρουμ Μεταναστών για 4η συνεχή χρονιά κάλεσε ομάδες που πλήττονται από τις διακρίσεις και τον ρατσισμό και το μεσημέρι, σήμερα το μεσημέρι στις 3 η ώρα, αν τα λέω σωστά, κυρία Μουδάτσου, καλώς ήρθατε. Πραγματοποιήσατε τον περίπατο, αποτέλεσμα μιας πολύ μεγάλης συνεργασίας φορέων. Πραγματοποιήσατε τον περίπατο κατά των διακρίσεων, οπότε θα ήθελα να μας πείτε δύο λόγια. Η Μαρία Μουδάτσου είναι δικαστική ψυχολόγος, είναι όμως διευθύντρια θεσμικών πόρων της πράξης. Την πράξη τη γνωρίζουμε είτε από εδώ, είτε από εκεί, είτε ο καθένας από τη δική του σκοπιά, εν πάση περιπτώσει όλοι μας, για τη σειρά δράσεων και πρωτοβουλειών. Όλοι οι άνθρωποι υπερασπίζονται τα ανθρώπινα δικαιώματα. Βεβαίως, ο Τζανέτος Αντίπας, μια προσωπικότητα με ένα όραμα, το οποίο έχει μείνει και έχει μείνει εδώ για να εμπνεύσει όχι μόνο όλους τους ανθρώπους της πράξης, κυρία Μουδάτσου, αλλά και όλους τους υπόλοιπους που αγαπήσαμε και μάθαμε και γνωρίσαμε και, αν θέλετε, ανεβάζει και τον πύχη στο να γίνουμε όλοι λίγο καλύτεροι και να σκεφτόμαστε λίγο πριν μιλήσουμε περισσότερο. Έδωσε πολλά και να μας πείτε και για το φετινό ακριβώς, γιατί το όραμα είναι εδώ. Να μας πείτε και για το φετινό βραβείο, τη φετινή διάκριση για τον ενάντια στον ρατσισμό που φέρει και το όνομά του.
Καταρχήν, να ευχαριστήσω πάρα Θα πολύ. θέλατε να σηκωθείτε, να σας βλέπουμε όλοι. Ευχαριστώ. Καταρχήν, να ευχαριστήσω πάρα πολύ για την δυνατότητα αυτής της παρέμβασης. Εγώ είμαι από την πράξη, εκπροσωπώ τον οργανισμό. Πραγματικά απολαμβάνω τη συζήτηση. Ακούω και μαθαίνω συνεχώς πράγματα, παρόλο που είμαι πάνω από 14 χρόνια σε αυτό το χώρο και δουλεύω με όλες τις πλαισμιακές ομάδες. Αυτό που έγινε σήμερα στις 3 η ώρα και ολοκληρώθηκε πριν από λίγο, από όσο με ενημέρωσαν, είναι ο περίπατος κατά των διακρίσεων, είναι πρωτοβουλία του Φόρουμ Μεταναστών. Συμμετείχαν πάρα πολλές συλλογικότητες, μέλη της κοινότητας, θεσμικού και μη θεσμικού άξονα, πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Προχωρήσαν από την πλατεία Κοντζιά, κατέληξαν στην πλατεία Βικτωρίας και ουσιαστικά εκεί πέρα, δεν αναφέρω τους οργανισμούς, είναι πάρα πολύ, θα σας φάλω το χρόνο. Εκεί πέρα αυτό που έγινε, έγινε μια βράβευση η οποία δόθηκε πέρυσι, όταν χάσαμε τον Τζανέτο. Έναν άνθρωπο με ένα ιδιαίτερο μοναδικό όραμα, το οποίο υπάρχει ακόμα στις ψυχές μας, στα μυαλά μας, στην καθημερινότητά μας, όχι μόνο στην πράξη όπως είπατε, αλλά γενικότερα. Αποφασίστηκε λοιπόν να υπάρξει αυτό το βραβείο, το οποίο θα έχει το όνομά του και θα δίνεται κάθε φορά, θα έχει τη μορφή σκητάλης και κάθε φορά θα δίνεται σε έναν άλλο οργανισμό ή σε έναν άλλον άνθρωπο, ανάλογα τη δράση του. Φέτος λοιπόν πέρυσι δόθηκε στην πράξη. Η πράξη φέτος το παρέδωσε στο Σωματείο Υποστήριξης Δημοφιλικών για όλη τη δουλειά και όλη τη φροντίδα των ΛΟΑΤΚΙ ανθρώπων και όλη τη δουλειά που έχουν κάνει ειδικά στο νομοθετικό μας σύστημα, το οποίο έχει πολύ δρόμο μπροστά. Σας ακούω και εισπράττω πραγματικά ένα απίστευτα αισιόδοξο μήνυμα. Ωστόσο, η καθημερινότητα στη δουλειά λέει ότι δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Αυτό ήθελα να ρωτήσω με βάση τη δική σας καθημερινή εμπειρία και ενασχόληση, γιατί καθημερινά βρίσκεστε εσείς και υλοποιείτε διάφορα προγράμματα, είστε και υπεύθυνοι όλων των στρατηγικών, όλων των προγραμμάτων, είτε μιλάμε για το τράφικινγκ, είτε μιλάμε για όλες τις μορφές ρατσισμού. Δεν μου αρέσει ο όρος κοινωνική ομάδα, όλοι μαζί είμαστε μια ομάδα, όλοι μαζί είμαστε η κοινωνία, αλλά το τι βλέπετε στο διατάφτα είναι το ζητούμενο. Στο διατάφτα αυτό που μπορώ να πω είναι ότι δυστυχώς όσο αισιόδοξοι άνθρωποι και αν είμαστε και όσο και αν θέλουμε να βλέπουμε τα πράγματα με ένα άλλο μάτι, και ανήκω σε αυτήν την κατηγορία των ανθρώπων πραγματικά, ήταν κάτι που ο Τζανέτος μας πέρασε σε όλο του το μεγαλείο και ακόμα το περνάει. Δυστυχώς πλέον στην Ελλάδα η έννοια της επαναθυματοποίησης και όλο αυτό το κομμάτι έρχεται να αγγίξει όλες τις πληθυσμιακές ομάδες, μηδενός εξαιρουμένου, όσο κακό και έτσι πολύ να ακούγεται αυτό, έτσι είναι. Και πλέον να βιώνουμε καθημερινά περιστατικά, περιπτώσεις με ψυχολόγους, περιστατικά τα οποία έχουν πολλαπλές ευαλωτότητες. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα άλλο κομμάτι που ίσως θα έπρεπε λίγο να αναδειχθεί. Ανθρώπους δηλαδή που μπορεί να είναι από μια άλλη χώρα, να ανήκουν στην ΛΟΑΤΚΙ κοινότητα και να έχουν βιαστεί και κατά διάρκεια. Μιλάμε για περιστατικά τα οποία έχουν πολλαπλή ευαλωτότητα, πολλές διαφορετικές μορφές και εκεί πέρα πραγματικά η Ελλάδα δεν είναι σε θέση, προσπαθεί, δεν τα έχει καταφέρει να αγγίξει το θέμα. Το μοναδικό εργαλείο που έχουμε θεωρώ ότι είναι η αγάπη και η δυνατότητα που μας δίνει η νομοθεσία, δηλαδή από τη μία ανθρωπιά η αγάπη και η νομοθεσία ως εργαλείο όμως από την άλλη να έρχεται να μας βοηθήσει καθημερινά όλο αυτό να το δουλέψουμε. Και απαντάτε σε ένα ερώτημα που έχουμε δεχτεί διαδικτυακά στο snf.org/questions. Ποιος είναι τελικά ο αρμόδιος, λέει ο χρήστης, το κράτος ή η κοινωνία των πολιτών, νομίζω ο συνδυασμός. Μα όλοι είμαστε κοινωνία των πολιτών. Όλοι εδώ μέσα. Όλοι είμαστε κράτος. Όλοι είμαστε κοινωνία των πολιτών, όλοι είμαστε κράτος. Εμείς πιέζουμε για αλλαγή δεδομένων. Εμείς το 2018, άλλοι σε άλλες δεκαετίες. Από εμάς εξαρτώνται τα πάντα και ουσιαστικά αυτό που πλέον λαμβάνει η σάρκα και οι οργανώσεις αυτό που κάνουν είναι προσπαθούν να κάνουν πολιτική. Τι κάνουν, δημιουργούν μοντέλα, δημιουργούν προγράμματα με χρηματοδοτήσεις από συνεργαζόμενους φορείς όπως το Ίδρυμα, όπου εκεί πέρα αυτά τα μοντέλα προσπαθούν πλέον να τα κάνουν κρατική πολιτική. Δεν είναι ο στόχος των οργανισμών να υπάρχουν, έτσι, είναι να αυτοκαταργηθούν. Είναι η φράση που λέει ο Τζανέτος, επιμένω να τη λέω όπου βρίσκομαι. Ο στόχος μας είναι η αυτοκαταργήσή μας. Κατά συνέπεια, αυτό που μπορεί και είναι το μοναδικό που μπορεί να γίνει, είναι να αφουγκράζεσαι το περιβάλλον, να αντιλαμβάνεσαι τι γίνεται ανά πάσα στιγμή, ανά δεκαετία, ανά πενταετία, ορίστε το όπως θέλετε, να έχεις πλανοδράσεις και ουσιαστικά να πας αυτό και να το κουμπώνεις μέσα στα σχολεία, να το βάζεις, να το εξελίσσεις
Και όλο αυτό, ξαναλέω, η νομοθεσία είναι αυτή που μπορεί να σας προστατεύσει γύρω από όλη αυτή τη διαδικασία. Άρα είναι πολλαπλή έτσι, οι άξονες που μπορούμε. Ο Τζάνετος ήταν πολύ μπροστά. Ήταν πολύ μπροστά από την εποχή του. Το θέμα των ανισοτήτων, των διακρίσεων, όλων αυτών των άξονα, ερχόταν να τον φροντίσει και να τον δουλέψει με ένα τέτοιο τρόπο που όλοι οι πολιτικοί που πέρασαν από διάφορα υπουργεία ήταν ένας από τους πρώτους ανθρώπους που καλούσαν για να συμβουλευτούν. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ ιδιαίτερο, κάτι πάρα πολύ μοναδικό. Αυτό που μας έχει μείνει είναι σαν ο Τζανέτος να συνεχίζει και με τον δικό του λόγο να προσπαθούμε όλοι για κάτι καλύτερο. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Μουδάτσου. Ευχαριστούμε πολύ. Θα ήθελα, παρακαλώ πολύ, έχει ζητήσει εδώ και ώρα η κυρία εδώ να πάρει το λόγο, αν μπορούμε να της φέρουμε ένα μικρόφωνο. Μέχρι τότε, θέλω, αν θέλετε βεβαίως να σχολιάσετε κάτι, αλλά λίγο να πιάσουμε και το θέμα της παιδείας, γιατί... Όχι, Sorry. να το αφήσουμε. Να το αρχίσουμε, νομίζω δεν τελειώσουμε ποτέ. What she said, actually, I have a question. Ναι. Which is, how do you deal with people that call this propaganda? So. Κανείς. So, actually, that was a question for all of you. Γενικότερα προπαγάνδα είναι απαράδεκτο. Είναι αυτό, ας πούμε, πριν της είπες, είναι λογικό να σου πούνε, να σε κοιτάνε. Ενώ σε μένα είπες ότι μπορεί να κοιτάνε λίγο το ρούχο. Καταλαβες. Όλα αυτά. Δεν σου λέω ότι όπως είναι λογικό να της πεις ότι της αρέσει σε κάποιον, σε κάποιον μπορεί να είναι τελείως παράλογο. Να λέει, τι είναι αυτή τώρα, γιατί είναι έτσι. Είναι μια καρικατούρα γυναίκα. Δεν νομίζω. Γιατί δεν είναι αυτό το πρότυπο της γυναίκας, μια ψηλή, ωραία, με τα ψηλά τακούνια. Τέλος πάντων, υπάρχει αυτό το ότι... Όχι, ακριβώς αυτό λέω. Ότι υπάρχει, αυτό σου λέω, όπως και στον άντρα, όπως και στη γυναίκα, νομίζω ότι είναι θέμα και το τι, δηλαδή, αν εγώ μπορώ να επικοινωνώ με αυτό το μοντέλο γυναίκας ή με το άλλο ή με το παράλληλο ή με το τάδε μοντέλο άντρα. Αυτό που της είπα, ότι για κάποιον μπορεί να είναι πολύ λογικό να θεωρεί ότι αυτή είναι λογικό να την κοιτάξει, αλλά υπάρχουν σίγουρα πιθανότητες να υπάρχουν και άνθρωποι που αυτό να το θεωρούν ακριβώς το αντίθετο. Να απαξιούν. Αλλά ήθελα να καταλήξω ότι η προπαγάνδα είναι το πιο εύκολο να πούμε. Είναι τόσο βαθιά ριζωμένα όλα αυτά τα στερεότυπα. Όχι, σε αυτό θέλω να απαντήσω. Μην το μονοπολίσουμε, γιατί τα στερεότυπα είναι δυστυχώς. Οποιαδήποτε υπεράσπιση ανθρώπινων δικαιωμάτων είναι μια πολύ εύκολη κριτική. Είναι αυτοκριτική να λες ότι είναι προπαγάνδα η υπεράσπιση ανθρώπινων δικαιωμάτων και απελευθέρωση. Ας αναρωτηθούμε όλα μας γι' αυτό. Σας ακούμε. Παρακαλώ. Κυρίες και κύριοι, ένα ηλεκτροκίνητο αναπηρικό αμαξίδιο με φιλοξενεί μόνο τα τελευταία χρόνια. Όλα όμως τα 57 από τα 58 μου τα πέρασα συντροφιά με την πολιομελίτιδα με μεγάλη έως αρκετά προβλήματα, κίνησης και βάδισης. Ναι, η Ιωάννα Μαρία Γκέρτσου είναι η Βαγγελιώη Τζαμπάζη. Γεια σου, δεν σε κατάλαβα. Δεν είχαμε συναντηθεί, δεν προλάβαμε πριν την εκδήλωση. Κυρίες και κύριοι, 2 χαριτωμένα από τα στερεότυπα στη ζωή μου. Όταν το αμαξίδιο ήταν χειροκίνητο και έμοιαζε με τα παιδικά αμαξίδια, η ζωή στη Θεσσαλονίκη, στην παραλία, στο Μακεδονία Παλάσια, εκεί που γινόταν η λουλουδοέκθεση, ένα μωρό με ρώτησε «Εσείς, καλή κυρία, δεν μάθατε ακόμη να περπατάτε?» Το χεράκι του βγήκε βέβαια από τη μαμά. «Σου, μη μιλάς, μην τραβάς, μην κάνεις δύσκολες ερωτήσεις στην κυρία». Κάτι που χρειάστηκε να απαντήσω πολλές φορές σε ανθρώπους οι οποίοι δεν ήξεραν την οικογένειά μου είναι αν ο άντρας μου είναι κανονικός. Κάτι άλλο που χρειάστηκε να απαντήσω και έγινε η ερώτηση από γυναίκα βουλευτή. Καλά, πώς έγινε έτσι το παιδί σου? Το παιδί μας το δεύτερο ήταν 12 όταν το είδε τελευταία φορά, το ξαναείδε 16 ή 17, μια ψηλή, αδύνατη, ωραία δεσποινίδα και λέει είναι το φυσικό σου παιδί. Είναι το φυσικό μου παιδί και υιοθετημένο να ήταν, ποια είναι η διαφορά? Και πώς έγινε αυτό το παιδί? Με σεξ και κεσαρική ήταν η απάντηση. Λίγο σοκαριστική φαντάζομαι. Κυρίες και κύριοι, η εισαγωγή ήταν αυτή και θέλω να προσκαλέσω το Ίδρυμα να μας καλέσει
στα λεωφορεία της μετακίνησης που γίνεται για τους δημότες από το κέντρο των Αθηνών σε αυτόν τον υπέροχο εξαιρετικό χώρο, σε επόμενο βίντεο, ότι μπορούμε και όσοι είμαστε με αυτό το αμαξίδιο να έχουμε την δυνατότητα να είμαστε συντροφιά, παρόλο που θα συνεχίσουμε, κυρία Μπουσδοκού, να ζηλεύουμε, όχι να φθονούμε, να ζηλεύουμε τις γόβες που πρόσεξε ο κύριος Ρήγος. Η βόλτα θεατρική θα χαρώ πάρα πολύ να το δω, γιατί μπορείτε. Το δίνω σαν μία μικρή πρόσκληση, εκμεταλλευόμενη αυτό το πάνελ σήμερα. Ευχαριστώ. Σας ευχαριστούμε. Αναφέρθηκες πριν στο θέμα της εκπαίδευσης, που και η τέχνη έχει ένα εκπαιδευτικό χαρακτήρα, αν όχι έτσι με το δάχτυλο απελευθέρωσης. Και όμως βλέπουμε ότι, ειδικά στην Ελλάδα, θα ρωτήσουν ποτέ ένα καλλιτέχνη ή θα μπορεί να πει ένας καλλιτέχνης. Ρωτάνε, ξέρεις, πολύ εύκολα για γυναίκες στους άνδρες και για άνδρες στις γυναίκες. Οι καλλιτέχνες στην Ελλάδα δεν είναι out, αν είναι ΛΟΑΤΚΙ άτομα. Out. Δεν έχουν βγει από την τουλάπα. Δεν έχουν πει ότι είναι ΛΟΑΤΚΙ και όχι straight κι εσείς. Οπότε αυτό μου κάνει φοβερή εντύπωση. Γιατί συμβαίνει. Έχουμε πάρα πολλούς ανθρώπους γενικότερα στην Ελλάδα που έχουν. Πρέπει να μιλήσω για τους καλλιτέχνες. Πιστεύω ότι αυτό είναι θέμα. Το να πει κάποιος τι είναι, αν είναι straight ή gay, είναι κάτι που δεν είναι προσωπικό δεδομένο. Δεν έχει σχέση με. Δηλαδή, αν κάποιος ασχολείται με την τέχνη, είναι γιατρός, είναι δικηγόρος και θέλει να πει ότι είναι ομοφυλόφιλος ή όχι, είναι κάτι προσωπικό. Αν κάποιος θέλει να το πει, μπορεί να το πει. Αν κάποιος δεν θέλει να το πει, πάλι μπορεί να επιλέξει να μην το πει. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι είναι αποκλειστικά και μόνο φόβος για το που θα προχωρήσει παρακάτω. Σίγουρα σε κάποια πιο, ας πούμε, θεωρητικά, στο πλαίσιο της τέχνης είναι πιο ελεύθερα κάποια πράγματα σε σχέση με το αν είναι κάποιος υπάλληλος μιας τράπεζας, ίσως ή δημόσιος υπάλληλος ή όλο αυτό. Αυτό είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα. Άλλου τύπου στερεότυπα στην τέχνη υπάρχουν. Ας αφήσουμε το φύλλο, νομίζω έχουμε... Το εξαντλήσαμε. Όχι, είναι ανεξαντλητό. Αλλά, για παράδειγμα, θρησκευτικά στερεότυπα υπάρχουν. Ναι, υπάρχουν πολύ σοβαρά θρησκευτικά στερεότυπα και υπάρχουν και παραστάσεις οι οποίες, ας πούμε, έχουν κυνηγηθεί, για παράδειγμα, για αυτό το λόγο. Ακόμα και τώρα ένα musical που ανεβαίνει στην Αθήνα, το Jesus Christ Superstar, υπάρχουν άνθρωποι απ' έξω οι οποίοι το καταργούνται, κολλάνε, κάνουν δικαστήρια. Αυτό και είναι ένα στερεότυπο αυτό, ότι δεν μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Εγώ, για παράδειγμα, κάποια στιγμή είχα ένα πρόβλημα σε σχέση με μια παράσταση, γιατί χρησιμοποιούσα κάποιες σημαίες από κάποιες άλλες χώρες και κάποιοι είχαν αντιδράσει, ας πούμε. Ενώ η χρήση της σημαίας γενικά στο θέατρο και για οποιοδήποτε λόγο, ακόμα και για την κάψεις που θεωρείται παράνομο, ας πούμε, στο θέατρο επιτρέπεται γιατί είναι μια μίμηση πράξη και όχι μια πραγματική πράξη και άρα μπορεί να το χρησιμοποιήσεις. Υπάρχει παρεξήγηση και στο τι μπορείς να χρησιμοποιήσεις. Υπάρχουν παρεξήγησεις και τι μπορείς να χρησιμοποιήσεις στο θέατρο και στις τέχνες γενικά. Αλλά πιστεύω ότι έτσι και στα πράγματα εκεί, ακριβώς γιατί έχουν περάσει. Υπάρχει μια μεγαλύτερη, εντός εισαγωγικών, ελευθερία στο να εκφράσεις κάποια πράγματα. Ότι τα στερεότυπα, θεωρώ, είναι πολύ λιγότερα. Βεβαίως, Ιάννα. Καλλιτέχνες με αναπηρία, τυφλοί, παρουσιαστές ειδήσεων. Υπάρχουν. Χορευτές υπάρχουν και στην Ελλάδα πολλοί. Ναι, αλλά είναι σε γκρουπ, ξέρεις, που δεν είναι πολύ μεικτά. Ναι. Ναι. Αυτό δεν είναι απαραίτητα απόφαση, επιλογή ή ανάγκη. Νομίζω και τα τρία συνδυαστικά, ναι. Γιατί δεν υπάρχει άλλη επιλογή. Η επιλογή είναι λίγο φασιστική, οπότε οδηγεί στα άλλα δύο. Αλλά θα ήθελα πολύ να δω, ξέρω εγώ, ηθοποιούς τυφλούς να παίζουν σε σειρές. Και όχι σειρές που να αφορούν π.χ. τους τυφλούς στερεοτυπικά. Ο τύπος με τα γυαλιά, ξέρεις, που έκανε τα 5 χειρουργία και είδε. Οι παρουσιαστές ειδήσεων που να έχουν κάποιον ακροτηριασμό. Η μοντέλα λίγο πιο ευτραφή, δεν ξέρω. Αν ξεφύγουμε λίγο από την αναπηρία και το πάμε λίγο πιο... Έχεις δίκιο. Αυτό είναι απόλυτα σωστό που λες. Και αν λέμε για την Ελλάδα, να σου πω και στο εξωτερικό όμως που υπάρχουν και μοντέλα με αναπηρία, υπάρχουν και μοντέλα με προβλήματα στα χρώματα τους, ας πούμε, όλα αυτά. Παρ' όλα αυτά αντιμετωπίζονται ακόμα και εκεί με ρατσισμό, με δυσκολία. Ξέρεις γιατί? Συγγνώμη. Ναι.
γιατί αντιμετωπίζετε με ρατσισμό. Γιατί κάθε φορά που βγαίνει ένα ανάπηρο μοντέλο, το κάνουμε θέμα στο Facebook. Wow, ξέρω εγώ, κοιτάξτε. Ναι, γιατί ας πούμε, κατά τη γνώμη μου υπάρχει κάτι που είπες πριν που εμένα με σόκαρε που το είπες, που ήταν κάτι πάρα πολύ απλό. Μάλλον δεν είπες ότι αν σου πιάσει κάποιος τα μαλλιά μπορεί να αισθανθείς κακοποίηση. Ας πούμε, ότι σε βάζει σε σχέση, ότι σε προσέχει, ας πούμε, ενώ δεν θα το είχες ανάγκη. Ενώ για παράδειγμα εγώ, αν κάποιος δημόσια μου ερχόταν και μου φτιάχνει τα μαλλιά, δεν θα με φόβιζε. Εξαρτάται το πλαίσιο. Ναι, σε οποιοδήποτε πλαίσιο. Θα μπορούσα να θεωρήσω ότι εκείνη τη στιγμή κάτι έχω στα μαλλιά μου. Ναι. Εννοώ δηλαδή και δεν θα με ενοχλούσε η βοήθεια. Εννοώ δηλαδή ότι είναι μια συνθήκη στην οποία μπαίνεις κι εσύ και εγώ και όλοι μας αναγκαστικά, που στα πλαίσια μιας κοινωνίας. Δηλαδή είναι σαν να μιλάμε για να ανοίξουμε ξαφνικά πάρα πολύ εύκολα, κάτι που είναι πάρα πολύ δύσκολο, να ανοίξουμε όλους τους δρόμους της επικοινωνίας. Ναι, ισχύει. Κάτι που δεν είναι καθόλου εύκολο, θα έπρεπε να ισχύει και να είναι αυτονόητο, αλλά δεν είναι καθόλου εύκολο γιατί και οι ίδιοι εμείς νομίζω ότι αυτομπλοκαριζόμαστε έτσι κι αλλιώς. Ναι, συχνά ισχύει, ναι. Και για πολλούς λόγους αυτομπλοκαριζόμαστε. Αφενός γιατί προσπαθούμε να περάσουμε το δικό μας. Αφετέρου γιατί πολλές φορές δεν μπορούμε να βγούμε ανοιχτά να κρίνουμε το αέξω που ίσως πιστεύουμε ότι είναι λάθος. Οπότε, ναι. Το θέμα της θρησκείας. Θέλω, μισό λεπτό, θα έρθω. Θέλω και σε σένα, Νοτζίν, εν τω μεταξύ, αν μπορούμε παρακαλώ πολύ, θέλει εδώ και ώρα η κυρία να τοποθετηθεί, μέχρι να μπορούμε να την ακούσουμε, σας ακούμε. Το θέμα της θρησκείας. Ζούμε σε μια χώρα που δεν έγινε ακόμα ο διαχωρισμός περίφημος εκκλησίας-κράτους, που αθώθηκε ο Αμβρόσιος για την προτροπή σε βία, που υπάρχουν ακόμα εικόνες του Χριστού σε όλες τις δημόσιες υπηρεσίες και παντού, που ορκίζεσαι θρησκευτικά. Τι να πεις γι' αυτό? Όλα είναι καθορισμένα. Υπάρχει μια κουλτούρα πάρα πολύ θρησκευτική ακόμα. Νοτζίν. So it was an interesting discussion between the two of you. I think the reason behind her oversensitivity to being patted on the hair or about what she mentioned about the model of disability, the reason behind it is the low expectation of people with disability. It's a big news when you see a model with disability or a model who's blind or anything that is popular in pop culture that goes out of the way or chooses a different course or track. So that's why it's our sensitivity to that low expectation that people have of us. It's like there is always this element of shock, like, oh, you've learned all these languages when you're disabled? Well, there's nothing wrong with my ear. Wrong with my ear. It's only my foot, you know. So that's the reason behind it. I wouldn't also like to be petted or taken care of in a sense that would make me feel humiliated because they think that I cannot do it myself. So I think that's the point where the people with disability or who have a certain difficulty in mobility or be it any other form of disability. It's the thing that it's the low expectation and also the sense of pity that we get often from the public that is just really offensive and it hurts our feelings. So that's what I wanted to address. Ευχαριστούμε πολύ, Τζανίν. Πριν έρθουμε σε εσάς, έχουμε δεχθεί και άλλα μηνύματα, όπως για παράδειγμα με ποιο τρόπο μπορούμε να ξεπεράσουμε τα στερεότυπα. Νομίζω δεν υπάρχει εδώ πέρα απάντηση, αλλά θα ζητήσω έτσι σε πολύ λίγα λεπτά που θα ολοκληρώσουμε και τη συζήτησή μας μία τοποθέτηση γύρω από το πώς μπορεί να μην πέσει ο καθένας μας και ο καθένας για τους δικούς του λόγους, σε πάση περιπτώσει, και από τα μηνύματα και τις συμπεριφορές που λαμβάνει στην παγίδα των στερεοτύπων, έτσι όπως αναπαράγονται από έξω προς τα μέσα. Αυτό θα ήθελα δηλαδή να είναι έτσι το μήνυμα από τον καθένα σας, αν γίνεται καταρχάς. Και να σας ακούσουμε. Ναι, θα μου επιτρέψετε, κυρία Βουσδούκου, λίγο αυτό που είπατε μόλις δίνει έτσι μια δυνατότητα να συνδέσουμε μερικά πράγματα που μείνανε να ορούνται. Η παιδεία, η παιδαγωγική,
είναι, ειδικά στην Ελλάδα, ένας χώρος στον οποίο γεννιούνται, αντί να ξεπερνιούνται στερεότυπα. Να σας πω ένα στερεότυπο που δεν μπορείτε να το φανταστείτε και δεν έχει και τη δύναμη του συμβολισμού που έχει η παρουσία όλων σας εδώ. Στην Ελλάδα είμαστε μία από τις ελάχιστες χώρες στον κόσμο, στην οποία για να αναλάβεις τη θέση διευθυντή στο Μουσείο Σύγχρονης Τέχνης, πρέπει να έχεις διδακτορικό. Αυτό είναι ένας κοινωνικός αυτοματισμός. Είναι ο κοινωνικός αυτοματισμός που λέει ότι η ακαδημαϊκή παιδεία είναι αυτή που ορίζει την αξία. Δεν υπάρχει, σε ελάχιστες χώρες στον κόσμο υπάρχει. Τι σημαίνει αυτό? Η κοινωνία την οποία έχουμε φτιάξει δεν αισθάνεται αρκετά δυνατή για να πει τι έχεις κάνει, τι παράξενο και διαφορετικό έχεις κάνει και με αυτό να σε κρίνουμε. Άρα λοιπόν το στερεότυπο έχει να κάνει με όλους μας, με τον τρόπο που μεγαλώσαμε, με τους νόμους που φτιάξαμε και τους οποίους προσπαθείς να αλλάξεις, Jason Αντιγόνη και εσύ, αλλά είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο να το ξεπεράσουμε, ακριβώς γιατί είναι θέμα προσωπικής εγρήγορσης, νομικής επιστήμης, όπως είναι η προστασία του περιβάλλοντος. Δεν θα μιλάγαμε για ανακύκλωση αν υπήρχαν νόμοι που ήταν τόσο αυστηροί ώστε να μην μπορούμε να την υπερβούμε. Εγώ λοιπόν θα ήθελα να γυρίσω σε κάτι εξαιρετικό που είπε στην αρχή απόψε η Νουτζίν. Νουτζίν, it was overwhelmingly graceful, what you said at the beginning. Είπες ότι είσαι στη Γερμανία σαν guest. Και μάλιστα αυτό ερέθησε την αστυνομία της πολιτικής ορθότητας για λίγο μέσα στο Jason Αντιγόνη. Και κατάλαβα πώς το είπες. Ο πατέρας του σύγχρονου, ο Μαρσέλ Ντουσάν, είχε κάνει ένα εξαιρετικό λογοπαίγνιο. Το λογοπαίγνιο έλεγε «A guest and a host equals a ghost». Αυτό λοιπόν το φάντασμα, που είναι αυτή η ύλη που δεν μπορεί να ταυτοποιηθεί, είναι ακριβώς αυτή η εγρήγορση. Πάντα πρέπει να αισθανόμαστε guests, γιατί πάντα πρέπει να αισθανόμαστε ξένοι μέσα σε οτιδήποτε. Όταν αισθανόμαστε ξένοι, δεν διεκδικούμε για τον εαυτό μας τίποτα σαν απόλυτο. Ούτε σαν γνώση, ούτε σαν κτήση, ούτε σαν έδαφος, ούτε σαν δικαίωμα. Άρα διαρκώς προσπαθούμε να το κατακτήσουμε. Έχει μια εξαιρετική ευγένεια και δύναμη το να αισθάνεσαι παντού guest. Δεν σημαίνει ότι αισθάνεσαι λιγότερος, σημαίνει ότι αισθάνεσαι ενεργός. Δεν είναι δικό σου τίποτα. Η σκέψη, αυτό που θέλουμε να θεωρήσουμε αντίσταση στο στερεότυπο, είναι η εγρήγορση. Το guest που είπε η Νουζίν στην αρχή. Είναι άλλο να είσαι πολίτης μιας χώρας και να έχεις όλα τα νομικά δικαιώματα και άλλο να είσαι πρόσφυγας και να νιώθεις guest. Δηλαδή ανοιχτό μυαλό στη χώρα σου και άλλο πρόσφυγας να νιώθεις guest. Νομίζω είναι άλλο αυτό που είπε. Jason και Κωνσταντίνε, με χίλια συγγνώμη, θα επιστρέψω σε εσάς για ελάχιστα δευτερόλεπτα. Ο κύριος Βασιλάκης θέλει να τοποθετηθεί πάνω σε όσα ακούσαμε μόλις τώρα. Απλώς θα ήθελα να τοποθετηθώ σε αυτό που είπατε, γιατί υπάρχει η αντίληψη ότι η ύπαρξη ενός νομικού πλαισίου, το οποίο δίνει σε όλους μας ίσα δικαιώματα, αποτρέπει αυτά τα οποία αναφέρατε. Και ήθελα να πω απλά ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες, τουλάχιστον εκεί ζω, οι Αφροαμερικανοί θεωρούνται ίσοι με βάση τον νόμο. Δεν υπάρχουν ελάχιστοι διευθυντές μουσείων οι οποίοι είναι Αφροαμερικανοί. Δεν έχει να κάνει τίποτα με τον νόμο. Η ύπαρξη ενός νομικού πλαισίου το οποίο δίνει ίσα δικαιώματα σε όλους δεν σημαίνει απολύτως τίποτα. Τα στερεότυπα προέρχονται από διαφορετικές κατευθύνσεις και δεν καθορίζονται από τον νόμο. Επίσης, θα ήθελα να κάνω ένα άλλο ερώτημα. Το πώς αντιλαμβάνεται κανείς την έννοια της διαφορετικότητας. Το να αποδεκτείς ότι είσαι διαφορετικός είναι στο σημείο στο οποίο αρχίζεις να κάνεις διακρίσεις. Δηλαδή, αρχίζεις να αντιλαμβάνεσαι τον εαυτό σου ως κάτι διαφορετικό από τον άλλο και από τη στιγμή που αρχίζεις να κάνεις αυτό, είναι το σημείο στο οποίο αρχίζεις να συγκρίνεις. Είναι μια εντελώς διφορούμενη, φιλοσοφικά τουλάχιστον, έννοια και πρέπει να το σκεφτούμε αυτό το θέμα. Ότι από τη στιγμή που ξεκινάμε έτσι, μπαίνουμε σε ένα πολύ πιο βαθύ δρόμο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Ποιος θέλει να τοποθετηθεί πρώτος? Κανένας τώρα? Το διαφορετικό είναι σε σχέση με το κυρίαρχο. Καταλάβατε. Εγώ δεν νιώθω καθόλου διαφορετικό, μπορώ να σας πω. Πάρα πολύ mainstream. Είναι πάντα σε σχέση με το κυρίαρχο, με πρότυπα, με κανονισμούς, με κανονιστικά πρότυπα.
Οπότε δεν νομίζω ότι το θύμα, άτομο που ανήκει με μειονότητα, που δεν απολαμβάνει τα ίσα δικαιώματα και γενικότερα δικαιώματα, είναι κακό να νιώθει διαφορετικά. Είναι και λόγω πολιτικών διεκδικήσεων και διεκδικήσεων ολόκληρων κινημάτων το να παρουσιάζει την ταυτότητά σου ως διαφορετική, προκειμένου να καταλάβει ο κόσμος. Κωνσταντίνε, Ιωάννα, Νοτζίν. Κλείνοντας και ολοκληρώνοντας σιγά-σιγά τη σημερινή μας συνάντηση, είτε σε αυτό το οποίο έθιξε ο κύριος Βασιλάκης, είτε εν κατακλείδη στο πώς μπορεί, και είναι σχεδόν εντελώς συναφές, το πώς μπορεί καταρχάς ο ίδιος ο άνθρωπος, ο καθένας μας, να μην αποδεχτεί αυτή τη διαφορετικότητα, άρα να μην στήσουμε και πέσουμε ταυτόχρονα στην παγίδα αυτή. Τη διαφορετικότητα ή τα στερεότυπα? Τη διαφορετικότητα που οδηγεί στα στερεότυπα. Όχι τη διαφορετικότητα με σεβασμό. Εγώ νομίζω ότι είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο. Αν υπάρξει ένας άνθρωπος που μπορεί να το καταφέρει, είναι πραγματικά, θα το θαυμάζω. Εννοώ δηλαδή ότι πραγματικά το σύμπλεγμα μέσα στο οποίο ζούμε δεν μας επιτρέπει πρακτικά όσο και να λέμε ότι είμαστε απολύτως ελεύθεροι και κυρίαρχοι των επιλογών μας, ακόμα και προτάσσοντας τη διαφορετικότητά μας ή όχι, το σύστημα μέσα στο οποίο ζούμε δυστυχώς δεν μας επιτρέπει να αφαιρέσουμε τα στερεότυπα. Ας πούμε ότι αυτό είναι το θέμα μας. Είμαστε εγκλωβισμένοι μέσα σε αυτά και απλώς ο μόνος τρόπος που έχουμε είναι να μπορέσουμε να λιάνουμε τις γωνίες αυτού του πράγματος. Ιωάννα. Συμφωνώ με τον Κωνσταντίνο. Με την έννοια ότι όμως όλοι έχουμε ελευθερίες και όρια. Οπότε λιάνουμε τις γωνίες και πάμε μέχρι εκεί που θέλουμε, σεβόμενοι τα όρια της ελευθερίας των άλλων. Είναι ωραίο να έχει κάποιος αυτογνωσία. Είναι ωραίο να ακούει την καρδιά του, να σκέφτεται πόσο μακριά μπορεί να πάει, τι θα ήθελε για τον εαυτό του, τι θα μπορούσε να δοκιμάσει στη ζωή του, στη σεξουαλική του ζωή, στην επαγγελματική του ζωή, πώς θα μπορούσε να ανοίξει τα φτερά του και όλα αυτά. Συνάδουν στη διαφορετικότητα με την καλή έννοια, γιατί το στόχος είναι να μπορούμε να εκφράζουμε τη διαφορετικότητα, αλλά σε ένα κοινό πεδίο βολής, με μια ομοιογένεια όσον αφορά την αποδοχή από τους άλλους. Και καταλήγοντας να πω ότι για να ξεπεραστούν τα στερεότυπα, τουλάχιστον τα πολύ έτσι χοντροκομμένα, basic κτλ., ο καθένας να έχει αυτογνωσία, να ακούσει την καρδιά του, γιατί συνήθως τα στερεότυπα αναπαράγονται μέσα από τις οικογένειες, μέσα από την καταπίεση που δεχόμαστε στο σπίτι. Ξέρεις, γεννιέται το παιδί με κάποια πρότυπα και τα μαθαίνει στα παιδιά του. Τα παιδιά του μετά ευνοχίζονται, βγαίνουν στην κοινωνία, ανίκανα να αντιδράσουν, έχουν ένα ψυχισμό διαταραγμένο, ο οποίος όμως φαίνεται έξω σαν τον τέλειο ψυχισμό, σαν τον αδιαπέραστο. Κανένας δεν μπορεί να μου πει ότι δεν είμαι σωστή. Κανένας δεν μπορεί να μου πει ότι δεν έκανα τις σωστές επιλογές κτλ. Οπότε μόνο αν πραγματικά μάθουμε τους δικούς μας εαυτούς και προχωρήσουμε σεβόμενοι τις ελευθερίες των άλλων, θα μπορέσουμε μετά να αποδεχτούμε και τους άλλους. Αυτό ήθελα να πω εγώ. Δεν ξέρω αν θέλετε κάτι επιπλέον να συμπληρώσουμε. Τζιν. As I said in the beginning, I think the key to it is being more curious and educating yourself more about the different and being less afraid of the other. And that comes, if I belong to the minority, if I was the minority, I think that would be my duty to introduce myself in my case, as a person with disability, also as a refugee, to my host, to the majority, and to tell them about myself so they could stop projecting these stereotypes on me. And also, but that also would not stop me from functioning and being my own personal self. So as I said, the key about it is being more curious and
stop this negative thinking or this negative view on the other, and being just, more open to the other, its culture, its language, its religion, everything. And that would lead to a big relief for both parties, I think, because hate and fear are exhausting. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους για τη συζήτηση, όλους μα όλους και όλους όσοι μας παρακολουθείτε διαδικτυακά. Το ζητούμενο νομίζω είναι, ανεξαρτήτως του πού βρίσκεται ο καθένας, να μην βρίσκεται κάπου και να είναι κολλημένος, κολλημένη, κολλημένο, να μην είμαστε όλοι μαζί, εν πάση περιπτώσει κολλημένοι ή κολλημένα, αλλά να έχουμε χώρο... Κολλημένες. Α, τώρα το αποδέχτηκες. Οι γυναίκες πού, στο κολλημένοι χωράνε? Τώρα θα το πάμε από την αρχή. Με τρελάνεις τελείως σήμερα. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω πολύ, ορίστε. Ναι. Θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ για τη συζήτηση. Το ζητούμενο είναι να μπορούμε να κάνουμε συζήτηση, διάλογο και μακάρι, νομίζω μόνο αυτή η διαδικασία θα μας φτάσει κάπου, αν είναι να φτάσουμε κάπου και όχι το να μένουμε προσκολλημένοι, ξαναλέω, γιατί πάλι παροπίδες έχουμε, τέλος πάντων να τις πετάξουμε. Πολύ απλά τα λέω, φυσικά και δεν είναι έτσι. Θέλω να ευχαριστήσω την Νουτζίν Μουσταφά που ήρθε ειδικά για εμάς, για την σημερινή μας συνάντηση και συζήτηση από τη Γερμανία, μέσω του Barca Foundation. Θέλω να ευχαριστήσω θερμά τον Jason Αντιγόνη Ντέιν που αποδέχτηκε αμέσως την πρόσκληση να είναι σήμερα εδώ μαζί μας και να μπορέσουμε να συζητήσουμε και να ανοίξουμε όλα αυτά τα θέματα. Τον Κωνσταντίνο Ρήγο, ευχαριστώ θερμά. Είναι ένα αγαπητό πρόσωπο, ένα δημοφιλές πρόσωπο. Τα δημοφιλή πρόσωπα, τουλάχιστον στην Ελλάδα, συνήθως δεν μιλούν ανοιχτά για όλα και το χρειαζόμαστε αυτό για να ανοίξει λίγο το κεφάλι μας, το μυαλό μας. Μπορεί. Θέλω να ευχαριστήσω την Ιωάννα Μαρία Γκέρτσου και τη Μέη που ήταν εδώ μαζί μας σήμερα για να πραγματοποιήσουμε αυτή μας την όμορφη συζήτηση. Τη Μαρία Μουδάτσου για την πρωτοβουλία γενικά του να υπάρχει πράξης και το όραμα του Τζανέτου Αντίπα, έτσι όπως το γνωρίσαμε και εξακολουθούμε να το βλέπουμε, να υλοποιείται και να ολοκληρώνονται διάφορες δράσεις γύρω από αυτό. Μακάρι να ευχηθούμε όλοι μας ότι δεν θα υπάρχουν ανάγκες, άρα δεν θα υπάρχουν και όλοι αυτοί οι οργανισμοί ώστε να έχουν να κάνουν με φαινόμενα κατά της βίας και του ρατσισμού, για παράδειγμα. Την εκδήλωση όμως δεν θα κλείσω εγώ έτσι βαρετά με τα λόγια μου, ανανεώνοντας όμως το ραντεβού μας για τον ερχόμενο μήνα, διότι τον Απρίλιο θα ξαναδώσουμε ραντεβού για τους έκτους διαλόγους. Θέλω όμως, όπως είμαστε όλοι μαζί εδώ, να υποδεχτούμε τη διαπολιτισμική χοροδία της Εθνικής Λυρικής Σκηνής. Ξεκίνησε με πρωτοβουλία της εναλλακτικής σκηνής και των εκπαιδευτικών και κοινωνικών δράσεων της λυρικής σκηνής. Τα μέλη της είναι μόνιμοι ή προσωρινοί κάτοικοι της Αθήνας, προέρχονται από διαφορετικές χώρες του κόσμου και φέτος, όπως και πέρυσι, η διαπολιτισμική χοροδία πραγματοποίησε εργαστήρια σε δομές φιλοξενίας μεταναστών και προσφύγων, καθώς και ανοιχτές συναυλίες στην πλατεία Κυψέλης και στην Ομόνια. Μέγας δωρητής είναι το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος, ενώ πρέπει να πούμε ότι η εβδομαδιαία μετακίνηση των χοροδών γίνεται με την ευγενική χορηγία των φίλων και υποστηρικτών του Κέντρου Πολιτισμού Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος. Μαέστρος, να πω, είναι η Βασούλα Δελή. Στη σημερινή μας εδώ συνάντηση, τη χοροδία συνοδεύουν η μουσική Μανούσος Κλαπάκης στα κρουστά, Ηλίας Φαχίδης, νέη, Γιώργος Βεντουρής στο κοντραμπάσο και θα ακούσουμε τραγούδια παραδοσιακής μουσικής των χωρών προέλευσης κάποιων εκ των μελών της διαπολιτισμικής χοροδίας, όπως από την Ελλάδα, από την Ουκρανία, την Τανζανία και την Ανδαλουσία.
Bila kayo